Καλησπέρα σας αγαπητά μου αδέρφια. Υγεία και ευλογία, μακροζωία και καλών καρδίαν σε όλον τον κόσμο. Σήμερα και καλό μήνα κιόλας. Σήμερα είναι 1η Ιουνίου και μπήκαμε έτσι πρώτη μέρα σε καλοκαιρινό περίοδο. Έτσι, αγαπητά μου αδέλφια, με αξίωσε πάλι ο Θεός και η Παναγιά που θα κάνουμε και μια ζωντανή μετάδοση, έτσι να μιλήσουμε, να λέμε διάφορα θέματα. Τα περισσότερα που θα λέμε εμείς γενικώς θα μιλάμε για τα θέματα, για το περιβόλι της Παναγιάς, για τις περιπέτειες που ζήσαμε, που ζούμε, που θα ζήσουμε, γιατί το περιβόλι της Παναγιάς είναι ένα επίγειο παράδεισο. Όποιος έχει πάει το γνωρίζει για ποιο πράγμα μιλάω, γιατί είναι κάτι το οποίο είναι ορθόδοξο τόπο που μυρίζει ορθοδοξία εκεί πέρα. Λοιπόν, μισό λεπτό τώρα. Γεια σου Βασίλη. Υγεία και ευλογία. Χριστό αδελφέ. Βασίλειε. Σήμερα στις 5 η ώρα υπήρχε στην Αθήνα μια συγκέντρωση για διαμαρτυρία των προσωπικό αριθμό που μπαίνει τώρα και αυτό πάνε να προβάλλουν μέσα στην καθημερινή ζωή τον κόσμο, στον άνθρωπο, στην ανθρωπότητα. Λοιπόν, ο Βασίλης Κωνσταντίνος, καλό μήνα με υγεία και ευλογία. Καλό μήνα, Χριστό αδελφέ. Ο Βασίλης, γεια σου Νίκο, είσαι καλά Νίκο, εδώ είναι 11.30 το πρωί. Νέα Υόρκη αγαπητά μου αδέλφια, είναι ο Βασίλειος, ο Χριστός αδελφός μας από την Νέα Υόρκη. Hello my brother. How do you do? I'm fine. Να ξέρεις, Χριστό αδελφέ, ότι
η ελληνική ζεστασιά θερμαίνει τις ψυχές σας εκεί πέρα που είσαστε στην Αμερική. Γιατί σας δίνουμε όλη την αγάπη μας από εδώ, από την Ελλάδα, σε εσάς εκεί στους συνηθισμένους Έλληνες που ζείτε μακριά από την πατρίδα, στη μακρινή Αμέρικα, USA. Λοιπόν, υπάρχει, άκουσα δηλαδή τελευταίο καιρό πολύ έτσι μια ανταπόκριση ανθρώπων Αμερικανών και όχι μόνο Ελλήνων και μη Ελλήνων, άλλες ηθαγένειες που βαπτίζονται ορθόδοξοι χριστιανοί. Αυτό είναι ένα πολύ ευχάριστο γεγονός, δηλαδή και οι πληροφορίες που λαμβάνω εγώ, είτε ένα απίστευτο έτσι, που η Ορθοδοξία ξυπνάει τις καρδιές μέσα στην Αμερική, τα Αμερικανόπουλα, όπως είναι και στην νεαρή ηλικία και παίρνουν την Ορθοδοξία. Ήταν ένα γεγονός πάρα πολύ ευχάριστο. Δόξα σε Χριστέ ο Θεός. Λοιπόν, και ο αδελφός μας ο Βασίλειος με το όνομα Μπίλης είναι εκεί στην Αμερική, στη Νέα Υόρκη. Είναι από τους πρώτους που έχει πάρει και κάποια ευλογία που έχω στείλει τότε και έχει αγιορητικό κομποσκηνάκι και ευχόμαστε όλοι να υπάρχει να αυξανόμαστε, να είμαστε με λίγα λόγια να ξυπνήσουν τα μυαλά μας και οι ψυχές μας, να ξυπνήσουν για να καταλάβουμε ότι η πίστη μας είναι μια ευλογία Θεού είναι αυτό. Είναι μια ευλογία Θεού, το οποίο πρέπει να το καταλάβουμε ότι έχουμε τέτοιο πώς να σας πω, αγαθό αυτό του Θεού, ας πούμε, η ευλογία του Θεού, το οποίο είναι πραγματική, καθαρή, υγιεινή, που μας δίνει ο Θεός και δόξα σε ο Θεό γίνονται ανταποκρίσεις από τον κόσμο και ξεκινάνε να βλέπουν την αλήθεια. Δεν είναι τίποτα τυχαίο όλο αυτό, όλα είναι το θέλημα του Θεού, γιατί και ο Θεός άμα βλέπει ότι δίνεις αγάπη και το θέλεις, ανταποκρίνεται και αυτός και σου δίνει την ευκαιρία. Λοιπόν, ο Ευρυπίδης Ζαφυρίου. Καλησπέρα και καλό μήνα να έχεις, κύριε Νικόλα, από την όμορφη Μυτιλήνη. Υγεία και ευλογία, Χριστέ αδελφέ Ευρυπίδη, καλό μήνα και με υγεία, ευλογία, μακροζωία και καλών καρδία σε όλο τον κόσμο. Η Θεοδόρα μας από την Σύρο, καλησπέρα, καλό ευλογημένο μήνα σε όλους. Καλησπέρα, Θεοδόρα, υγεία, ευλογία, μακροζωία και καλών καρδία, Χριστέ αδελφοί μας. Και να είσαστε πάντα καλά, χαρούμενοι και ευτυχισμένοι σε αυτό το πανέμορφο νησί που είσαστε. Είναι από το νησί της Σύρου. Ο Βασίλης, how are you, my brother? I'm fine and best. Thank you very much, my brother. Τώρα που λες, εγώ έκανα 2 νύφες ξένες και βαπτίστηκαν και οι 2 τα θέλανε οι ίδιες. Δεν είναι τυχαίο γεγονός αυτό, Χριστέ αδελφέ Βασίλειε. Έχω ακούσει από τα νεαρά παιδιά, δηλαδή βρίσκονται κατά κάποιο τρόπο, μάλλον εύκολο είναι,
διαβάζουν τους Αγίους μας, όπως το Άγιο Ιωσήφ του Ησυχαστού, ο ένας δηλαδή πάει, βαπτίζεται τώρα σε 2 εβδομάδες, θα βαπτιστεί στο Τσικάγο, ναι, κάπου εκεί στο Τσικάγο υπάρχει ένα σαν μοναστήρι είναι, του γέροντα Εφραίμ της Αριζόνας είναι. Λοιπόν, και θα βαπτιστεί εκεί πέρα και θα πάρει όνομα ο Ιωσήφ, που ήταν άθεος μέχρι τώρα, δηλαδή δεν πίστευε σε τίποτα, ήταν άθεος. Και λέει πάρα πολλά παιδιά, λέει, δικοί μας γνωστοί και αυτοί, που βαπτίζονται. Δηλαδή αυτά που μου έχει πει είναι τουλάχιστον πάνω από 15 παιδιά που γίνανε Ορθόδοξοι Χριστιανοί. Και όταν λέμε για Ορθόδοξοι Χριστιανοί, όχι απλά βαπτιστήκανε, έχουν ζήλο προς το Τριάδικο Θεό. Δηλαδή είναι ένα γεγονός το οποίο βίνει χαρά και δόξα σοι ο Θεό. Γιατί βλέπετε τι γίνεται, πήγαν να μας κλείσουν και το μοναστήρι στο Αίγυπτο, το οποίο δεν μπορέσαν να κάνουν τίποτα και πήγαν να κάνουν πιο το ορθόδοξο μοναστήρι της Αγίας Εκατερίνης για να κάνουν μουσείο. Είναι δυνατόν με τους μοναχούς μέσα και αυτά και όλα αυτά που βλέπετε, υπάρχουν αυτά τα θέματα τα οποία είναι δοκιμασίες, αγαπητά μου αδέλφια. Είναι δοκιμασίες οι οποίες πρέπει να σταθούμε εμείς στα πόδια μας, να μην καταρρέεται το εσωτερικό μας πνεύμα μέσα, να είμαστε γεροί, δυνατοί και να κρατάμε τις σωστές αποφάσεις που ήδη έχουμε πάρει. Λοιπόν, ο Γιώργος Αναστασίου, καλησπέρα αδελφέ μου, καλησπέρα σε όλους. Καλησπέρα εκτός αδελφέ Γιώργη, υγείαν, ευλογίαν, μακροζίαν και καλών καρδιάν και χαίρομαι πάρα πολύ που πέρασες πολύ ωραία και πίστεψέ μου, κάθε φορά που θα πηγαίνεις αδελφέ θα αποκτάς ακόμα περισσότερες στιγμές και εκτός από αυτό θα γνωρίσεις και περισσότερο κόσμο και θα παίρνεις απέραντες ευλογίες από την Παναγιά και από το Θεό. Και κάποια στιγμή, που θα έρθει κάποια στιγμή και αυτή, εννοείται θα επισκεφτείς και τα δύσκολα προσβάσιμα σημεία του Αγίου Όρους, που είναι η έρημος της Ορθοδοξίας του Αγίου Όρους, που είναι Άγια Άννα, Κατουνάκια, Καρούλα, Καυσοκαλύβια, Βίγλα και όλες αυτές τις περιοχές εκεί στα απομακρυσμένα σημεία, Κερασιά, Άγιο Βασίλειο, έχει πάρα πολλά εκεί πέρα, τα οποία είναι μία άλλη πλευρά προσκυνήματος του Αγίου Όρους, του επίγειο παράδεισου μας. Ο Πατέρ Αρτέμιος δεν έχει τελειώσει το θέμα με την Μονή Σινά στην Αίγυπτο. Εμείς ευελπιστούμε ότι θα τελειώσει προς όπως ήταν, δηλαδή μην χάσουμε εμείς το μοναστήρι, γιατί είναι ένα από τα γερά μοναστήρια, δηλαδή ένα από τα πρώτα μοναστήρια. Αν δεν κάνω λάθος, είναι πάρα πολλά, εκατοντάδες χρόνια. Οπότε εγώ πιστεύω ότι δεν θα το χάσουμε, δεν θα το αφήσει η Παναγιά για να χαθεί ένα ζωντανό κλήρο της Ορθοδοξίας, που είναι ο όρος Σινά, η Ιερά Μονή της Εκατερίνης,
της Αγίας Κατερίνης. Ο Γιώργος Κολοβός, γεια σου Νίκο, γεια σου Γιώργη, Χριστό αδελφέ, υγείαν, ευλογίαν, μακροζωίαν και καλών καρδιάν αδελφέ. Να είσαι πάντα καλά, γερός και δυνατός. Από πού μας γράφεις, άμα θέλεις, γράψει από ποια περιοχή. Η Σταματία είναι από την Ηλιούπολη, ευλογημένη Κυριακή σε όλους. Υγεία και ευλογία Σταματία, να είσαι πάντα καλά, γερή και δυνατή. Πότε είσαι πάλι για το Άγιον Όρος, ρωτάει ο Γεώργιος Κολοβός, 13 Ιουλίου θα είμαι στο Άγιον Όρος, θα ανέβω για αρκετές μέρες πάνω. Ευλογημένη Κυριακή σε όλους, λέει η Σταματία, ναι, ο Αναστάσιος Μαυρόπουλος, ευλογείται Πάτερ Αρτέμιε, καλησπέρα σε όλους. Καλησπέρα, Χριστό αδελφέ Αναστάσιε, υγεία και ευλογία μακροζέν και καλών καρδιάν. Αναστάσιε, να είσαι πάντα καλά, γερός και δυνατός. Η Ελπίδα Λαζαρίδο, καλησπέρα σε όλους. Καλησπέρα Ελπίδα μου, υγεία και ευλογία, να τρώω τα ψία στα έμνοστα. Ο Θεός να φτάσει πάντα να είσαι χαρούμενη, υγιής και ευλογημένη. Να είσαι πάντα καλά και ευτυχισμένη. Η Σταματία είναι το αρχαιότερο και είναι ξεκάθαρη η επίφυση του πονηρού. Εννοείται, ναι, είναι ο πονηρός, το οποίο δεν είναι μόνο το μοναστήρι και γενικώς βλέπετε πώς είναι τα πράγματα, πολυμάνει την Ορθοδοξία. Πολυμάνει την Ορθοδοξία και ό,τι είναι προσπαθούν να κάνουν, δηλαδή να πονάει η Ορθοδοξία, που να ξέρετε αγαπητά μου αδέλφια, άμα έχετε αγάπη, δύσκολα να πονέσει, πάρα πολύ δύσκολα. Ο Θεός τα φροντίζει όλα, ο Ιησούς Χριστός τα φροντίζει όλα, γιατί όλοι είμαστε του Ιησού Χριστού είμαστε εμείς. Τίποτα χωρίς τον Ιησού Χριστό δεν είμαστε απολύτως τίποτα, κανένας από εμάς, κανένας. Όλοι είμαστε του Θεού. Ελπίζω και εγώ να αναιρεθεί αυτή η απόφαση. Καλησπέρα Νικόλα, καλησπέρα σε όλους. Καλησπέρα Εκατερίνα, καλησπέρα. Υγεία και ευλογία μακροζωία και καλών καρδιάν. Η Εκατερίνα μας είναι από την Καλαμάτα, από μια πανέμορφη πόλη της Πελοποννήσου. Έχω πάει το Ιαννάρι, ήμουν εκεί, έχω πάει και σε μοναστήρια της περιοχής εκεί πέρα. Είναι ένα ευλογημένο τόπο. Μου άρεσε πάρα πολύ και πιστεύω και όποιος θα το επισκεπτεί θα το αρέσει. Θα το αρέσει γιατί και ο κόσμος είναι πολύ θερμός εκεί, όπως και στη Ρόδο που πήγα, ήμουνα μια εβδομάδα και Σίβη και Ρόδο. Δηλαδή η Ελλάδα δεν μπορείτε να φανταστείτε τόσο μοναστήρια που έχει, τόσους Αγίους, τόσα λείψανα, δηλαδή είναι γεμάτο ευλογία. Ο Θεός μας έχει δώσει την ευλογία των Αγίων, που όπου και να πας στην Ελλάδα, όπου και να πας θα βρεις και λείψανα των Αγίων μας. Και εκτός από αυτό, έχουμε το περιβόλι της Παναγιάς, το οποίο είναι ένα πολύ ορθόδοξο, ένα, δεν ξέρω πώς να βρω και μια λέξη έτσι να πω ότι το περιβόλι της Παναγιάς είναι ένα εξαιρετικό τοπίο, το οποίο τα έχει όλα μέσα.
έχει όλα. Μέχρι και ο αέρας είναι ορθόδοξος εκεί. Και θαυματουργές εικόνες και σε μοναστήρια. Έχει 20 μοναστήρια, το οποίο σε κάθε μοναστήρι υπάρχει και θαυματουργή εικόνα και πάρα πολλά λείψανα Αγίου. Όπου και να πάτε, αγαπητά μου αδέλφια, στο περιβόλι της Παναγιάς, όπου και να πάτε, θα νιώσετε την γαλήνη. Κάθε κομμάτι, κάθε τετράγωνο, κάθε κομμάτι γης, δηλαδή, του Αγίου Όρους, έχει κάτι δικό του, κάτι ξεχωριστό. Γι' αυτό και όσο πηγαίνουμε, όπου και να πηγαίνουμε, μας φαίνεται συνέχεια ότι ζούμε κάτι διαφορετικό. Σε καμία περίπτωση δεν ζούμε κάτι το ίδιο, δηλαδή πάντα μας έρχεται κάτι καινούριο, κάτι διαφορετικό, όπως και τώρα που πήγα και είδατε που πήγα και τι ήταν αυτό. Κοίταζα, τα φτιάχνω εγώ τα βιντεάκια και βλέπω και λέω τι είναι αυτό, πού δηλαδή, τι έχουμε ζήσει εκεί πέρα, τι έχουμε ζήσει, δηλαδή είναι κάτι, απλά δεν περιγράφονται αυτές τις στιγμές, δύσκολα να τα περιγράψεις. Την ώρα που πήγαμε και κάναμε το γύρο εκεί στα φρικτά καρούλια, είδατε πόσο απότομες κατηφόρες εκεί, ύψος, δηλαδή άμα έχεις ύψοκοβία, απλά δεν πας. Δεν θα πω ότι είναι επικίνδυνα, απλά δεν πας καθόλου, γιατί παντού υπάρχει σημεία τα οποία σε μισό μέτρο δεν βλέπεις τι είναι μπροστά και το μόνο που βλέπεις ότι είναι απότομη κατηφόρα κάτω. Οπότε, εκτός από αυτό, είσαι συνέχεια είσαι ψηλά, είσαι σε σημεία τα οποία είναι πολύ δύσκολα, αλλά όσο πιο δύσκολα, τόσο πιο ευχάριστα είναι, να ξέρετε. Τόσο πιο πολύ σε φέρνει πιο κοντά στο Θεό, γιατί κάναμε και πήγαμε στο Κυριακό του Αγίου Γεωργίου, εκεί στα Φρικαλαία Καρούλια, μετά έχει κι άλλο ένα Κυριακό, γεννήσεως του Χριστού, το οποίο και σε αυτό έχει πέσει πέτρα. Δεν ξέρω τώρα πώς γίνεται, αλλά και στα δύο έχουν πέσει πέτρες. Αυτό γίνεται συνήθως σε βροχές, όταν γίνεται βροχή, πέφτουν κάποιες πέτρες κάτω και επειδή είναι κρυμμή εκεί πέρα, γίνονται αυτά τα γεγονότα, ας πούμε, τα οποία δυστυχώς συμβαίνουν. Λοιπόν, εγώ, αγαπητά μου αδέρφια, έχω ανεβάσει τώρα, νομίζω θα σας αρέσει πάρα πολύ. Είναι περίπου, θα σας πω ακριβώς πόση ώρα είναι. 1 ώρα 50 λεπτά. 1 ώρα 50 λεπτά είναι ένα βίντεο το οποίο είναι από την αρχή μέχρι το τέλος, όλη η διαδρομή στα Φρικαλαία Καρούλια που είναι. Δηλαδή εκεί που ξεκινήσαμε από τα Κατουνάκια, που πήρα την ευχή από το πατέρα Νικηφόρο, πήρα την ευχή του πριν πάω εκεί πέρα, γιατί περίπου καταλάβαινα το μέρος που πηγαίνω και πήρα την ευχή του και έτσι πήγαμε με τον Πάτερ Βασίλειο, που ένα τεράστιο ευχαριστώ στον Πατέρα Βασίλειο για αυτή τη ξενάγηση, μοναδική ξενάγηση που έχει κάνει, γιατί αυτό που έχουμε ζήσει εκεί πέρα ήταν μοναδικές στιγμές. Δεν έχω ξαναζήσει ποτέ τέτοια ξενάγηση. Δηλαδή,
Να φανταστείτε 12 χρόνια πηγαίνουν στο περιβόλι της Παναγιάς, αλλά τα καρούλια είναι δίπλα εκεί πέρα, δεν είναι μακριά, είναι δίπλα και μετά από τόσα χρόνια τώρα πήγα σε όλο αυτό το κομμάτι, δηλαδή από την πλευρά τους Δανιλαίος κατέβηκα κάτω, σε ένα μονοπάτι δηλαδή κατεβήκαμε και από εκεί φτάσαμε στο Αυτή. Από Αυτή πήγαμε σε 2 σπηλιές, η μία ήταν βαθιά, λοιπόν, και σε αυτή τη σπηλιά εγώ πρώτη φορά στη ζωή μου μπήκα και ήταν απίστευτη έτσι, εμπειρία που πριν μπεις στο Αυτή είχε ένα τέμπλο εκεί που σαν παράκληση μπορώ να πω, δηλαδή σαν εκκλησάκι που κάνουν και εκεί λειτουργία οι ασκητές και μετά από πίσω έχει σπηλιά και πας. Να σας πω αγαπητά μου αδέλφια, μην διαχειρίσετε, δηλαδή μην πάτε μόνοι σας σε καμία περίπτωση, είναι επικίνδυνα γιατί μπορείτε να χαθείτε εκεί πέρα και μην διανοηθείτε και πάτε μόνοι σας. Αυτό θα σας πω, γιατί είχαμε έναν προσκυνητή που πήγε μόνος του και τον βάλανε με την ομάδα των ΕΜΑΚ. Ήρθανε 10 άτομα και τον βάλανε από εκεί, οπότε πάλι καλά που δεν έχει πέσει και πουθενά αυτός, γιατί έχει μένει σε μια σπηλιά πίσω από το Αυτή, δεν ξέρω τώρα πώς βρέθηκε εκεί πέρα, αλλά μην διανοηθείτε και κάνετε αυτές πεζοπορίες μόνοι σας, γιατί οι ασκητές είναι το σπίτι τους εκεί πέρα, ξέρουν κάθε πέτρα, ξέρουν κάθε δεντράκι, κάθε σπηλιά, τα πάντα γνωρίζουν εκεί πέρα, γιατί χρόνια ζουν εκεί πέρα. Είναι το σπίτι τους εκεί πέρα. Εμείς αγαπητά μου αδέρφια δεν είμαστε έτοιμοι δηλαδή, γιατί δεν ζούμε, δεν γνωρίζουμε αυτά και γενικώς τα μονοπάτια εκεί πέρα. Εκεί τα μονοπάτια δεν έχει ταμπέλες, δεν σου δείχνει, γιατί δεν είναι για να κάνουν ξεναγήσεις εκεί πέρα. Άμα δεν υπάρχει κάποιος ξεναγός που είναι μοναχός ή κάποιος από εκεί, από την ευρύτερη περιοχή, μην διανοηθείτε να πάτε μόνοι σας, γιατί θα χαθείτε εκεί πέρα. Θα χαθείτε πώς, το μονοπάτι κάποια στιγμή χάνεται. Άμα δεν το ξέρεις, πας και κάποια στιγμή δεν ξέρεις μετά πού θα πας. Έχει μετά 2-3 μονοπάτια εκεί που θα κάνετε, εκεί μπορεί να κάνετε κύκλο σε ένα μέρος, συνέχεια θα περπατάτε σε ένα μέρος εκεί πέρα, χωρίς να βγείτε να προχωρήσετε. Γι' αυτό και εκτός από αυτό είναι και επικίνδυνο. Γι' αυτό προσπαθήστε να επικοινωνήσετε με κάποιους που μπορεί να σας πάνε, κάποιοι που να είναι γνώστες. Όχι να πάτε μόνοι σας. Εξάλλου, τα καρούλια δεν είναι ένα χώρος που μπορεί να πάει κάποιος χωρίς την άδεια, ας πούμε, των μοναχών ή αυτά. Εκεί θέλει άκρος απόλυτη προσοχή. Δεν το έδειξα εγώ τώρα για να τρέξετε όλοι να πάτε εκεί πέρα. Εγώ σας το έδειξα να το δείτε. Πώς είναι τα φρικτά καρούλια, πώς είναι οι σπηλιές, πώς είναι μέσα. Αυτό δεν συμβαίνει. Εγώ το έδειξα να τρέχετε τώρα να πάτε όλοι εκεί πέρα, γιατί κάπως έτσι συμβαίνει σε κάποια άλλα σημεία. Το οποίο μόλις πήγα εκεί πέρα και μετά μου λένε, εσύ μόλις τραβάς βίντεο, λέει, και μετά έρχονται όλοι εδώ πέρα. Και εντάξει, οι ασκητές δεν είναι για να τους τραβάτε βίντεο και αυτά. Γι' αυτό και οι ασκητές φεύγουν στην έρημο, σε απομακρυσμένα σημεία, για να βρουν την ηρεμία, την ησυχία τους, για να συγκεντρωθούν, για να κάνουν ασκήσεις. Αυτοί είναι οι ασκητές, αυτοί είναι οι ερημίτες. Γιατί δεν ξέρω τώρα πώς το αντιλαμβάνει, κάποιοι αντιλαμβάνουν και πάνε εκεί πέρα και παριστάνουν δήθεν δημοσιογράφοι, ξέρω εγώ και αυτά, και πάνε και τους ενοχλούν εκεί πέρα. Αυτό είναι κακός που του κάνουν, δεν ξέρω τι όφελος είναι αυτό.
Οπότε καλό είναι για να σταματήσει αυτό, άμα είναι να πηγαίνετε στο περιβόλι της Παναγιάς, αγαπητά μου αδέλφια, να πάτε για να σώσετε την ψυχή σας. Αυτός είναι ο βασικός στόχος και αυτό είναι και η βασική σκέψη του καθενών που πρέπει να κάνει. Πήγα εγώ μαζί με τον πατέρα Βασίλειο, ήταν και ο Σωτήρης μαζί μου και ο Νικόλας. Ήμασταν 4 άτομα. Πήγαμε εκεί πέρα, κατεβήκαμε από πλευρά των Δανειλαίων και βγήκαμε από την άλλη πλευρά που ήταν ο πατέρα Ιωαννίκιος και ο πατέρας Αθανάσης, από εκεί βγήκαμε. Σας έχω δείξει εγώ πώς είναι τα καρούλια, σας έχω δείξει πώς είναι οι σπηλιές. Θα βγει τώρα αυτό το καινούριο το βίντεο που είναι από μία άκρη στην άλλη, δηλαδή θα είναι μόνο φρικτά καρούλια, δεν θα έχει κάτι άλλο και είναι 1 ώρα 50 λεπτά. Κοιτάξτε το, χορτάστε το, να δείτε αυτό. Δεν χρειάζεται να διακινδυνεύσετε και να τρέχετε εκεί πέρα να κάνετε τον ρεπόρτερ και κάθε το εξής. Αυτά δεν είναι παιχνίδια. Πάρτε το λίγο σοβαρά σε αυτό το θέμα και εγώ σαν Νικόλας το δείχνω με αγάπη. Δεν το δείχνω για κάποιο όφελος. Το δείχνω με αγάπη να το δείτε, ειδικά οι γυναίκες που δεν μπορούν να πάνε εκεί πέρα. Να δουν οι γυναίκες, γιατί και αυτές οι αδελφές μας, οι εν Χριστώ αδελφές μας, έχουν ανάγκη να δούνε πώς ζουν οι ασκητές, πώς ζουν οι μοναχοί, να δουν και να μάθουν κάποια πράγματα. Να μάθουν κάποια πράγματα. Κάποιος πρέπει να κάνει, ας πούμε, αυτό. Εννοείται να πηγαίνετε στο περιβόλι της Παναγιάς. Αυτός είναι ο στόχος. Να βλέπετε, να δείτε, αλλά να πηγαίνετε για πνευματικούς λόγους. Να πάτε να κάνετε εξομολόγηση, να πάτε να μιλήσετε με τους πατέρες. Γιατί οι περισσότεροι πάτε εκεί πέρα να κάνετε βόλτες εκεί πέρα, να τραβάτε από εδώ, να κυνηγάτε κάτι εκεί πέρα, αόρατους και αυτά. Τι αόρατους να κυνηγάτε. Πηγαίνετε εκεί όπως σας πηγαίνει η Παναγιά. Να αφιερώνετε περισσότερο χρόνο στην ομιλία με τους γέροντες. Να μιλάτε, να ρωτάτε, κάποια πράγματα να μάθετε. Σας το λέω επειδή υπήρχαν κάποια περιστατικά που τα έχω δει εγώ και απλά δεν μίλαγα, κάπως δεν έβαινα βάση σε αυτό, αλλά σήμερα θέλω να το διευκρινίσω, δηλαδή να δείξω ότι εντάξει, δεν ήταν και για μένα εύκολα 140 κιλά τώρα μέσα σε κρεμούς εκεί πέρα, σε σπηλιές, να μπω, να δείχνω. Το έκανα όλο με αγάπη για να δείτε πώς είναι τα πράγματα εκεί. Σε καμία περίπτωση δεν το κάνω έτσι για να πάνε μετά κάποιοι από περιέργεια και ξέρω εγώ. Το Άγιον Όρος, αγαπητά μου αδέλφια, είναι καθαρά για πνευματικούς λόγους. Για την σωτηρία της ψυχής μας. Καθένας μας να πηγαίνουν για τη σωτηρία, να σώσουμε την ψυχή μας και την ψυχή τους δικούς μας ανθρώπους. Αυτό είναι το Άγιον Όρος, όχι κάτι άλλο. Οπότε να δίνουμε βάση, αγαπητά μου αδέλφια, με όλο το σεβασμό και αγάπη σε όλους τους αδελφούς που πηγαίνουν στο περιβόλι της Παναγιάς, με απόλυτη σεβασμό στον τόπο αυτό, απόλυτο σεβασμό. Με απόλυτο σεβασμό και να αφιερώνεται χρόνο σε ομιλίες με τους αγιορείτες πατέρες. Και θα δείτε τη διαφορά, θα δείτε τεράστια διαφορά. Λοιπόν, ο Κωνσταντίνος, καλησπέρα σε όλους, καλησπέρα αδερφέ μου Νικόλα, καλό και ευλογημένο μήνα να έχουμε. Αμήν, Χριστέ αδερφέ Κωνσταντίνε, καλό μήνα να έχουμε και ευλογημένο. Γιώργος Κολοβός, Νίκο είσαι Χαϊτόπουλο. Χωρίς την Παναγιά εκεί πέρα
δεν θα ήμουν τίποτα εγώ, γιατί η Παναγιά με βοηθάει, πραγματικά με βοηθάει η Παναγιά, γιατί εκεί που πηγαίνω και αυτά που κάνω εκεί πέρα είναι υπερβολή για μένα, είναι τεράστια υπερβολή. Και αυτά το καταλαβαίνω μετά όταν βλέπω τα βιντεάκια εδώ να τα ψιλομαζέψω έτσι για να υπάρχει ας πούμε ένα σαν ντοκιμαντέρ, και εκεί ξεκινώ να καταλαβαίνω ότι κάτι έχω κάνει τεράστιο υπερβολή, μάλλον δεν ξέρω, αλλά νιώθω τόσο χαρούμενος, τόσο γαλήνη μέσα η ψυχή μου, που νιώθω πολύ ελαφρύς, νιώθω πάρα πολύ ελαφρότητα. Αυτό που έχω πει και πριν, ότι όσο πιο πολύ κουράζεσαι, δηλαδή πας ενάντια του εαυτού σου, ενάντια τα πάθη που έχει ο καθένας μας, δηλαδή ας πούμε θέλουμε να κοιμηθούμε, θέλουμε να καθόμαστε, θέλουμε αυτά, δηλαδή εκεί όλα πας ενάντια, πας κουράζεις το εαυτό σου, ξενυχτάς, κοιμάσαι μόνο 2 με 3 ώρες κοιμάσαι στο Άγιον Όρος και νιώθεις ότι έχεις κοιμηθεί 8 ώρες, ας πούμε. Γι' αυτό λέω, και αλλάζει και η ψυχολογία, γιατί δεν ξέρω, μήπως σε όλους μας παίζει μεγάλο ρόλο η ψυχολογία μας που είμαστε. Γιατί μόλις πηγαίνεις στο περιβόλι της Παναγιάς, αλλάζεις εκεί πέρα. Τόσα χρόνια που πηγαίνω, αυτό νιώθω εγώ. Ότι λαμβάνεις ένα κύμα γαλήνη μέσα, το πρώτο πράγμα που έρχεται, και από εκεί πέρα είσαι χαρούμενος. Σου φέρνει μια χαρά έτσι. Γι' αυτό είναι όντως η γαλήνη είναι ένα φάρμακο για την ψυχή, που λέμε η σωτηρία της ψυχής είναι ο άθωνας, ας πούμε. Λοιπόν, εκεί όντως γιατρεύει την ψυχή, γιατί μέσα μας πώς νιώθουμε, άμα νιώθουμε καλά, αυτό σημαίνει ότι είμαστε καλά, δηλαδή είμαστε καλά με το εαυτό μας. Αν δεν είσαι καλά με το εαυτό σου, εκεί ξεκινάει να υπάρχει πρόβλημα και ξεκινάς να ψάχνεις πώς να βρεις, ας πούμε, το εαυτό σου. Χωρίς το Θεό όμως δεν μπορείς να κάνεις τίποτα απολύτως. Απολύτως τίποτα. Πρέπει να είμαστε πάντα κοντά στο Θεό και στην Παναγία. Αλλά χωρίς τον Χριστό, να ξέρετε, δεν είμαστε τίποτα. Χωρίς τον Ιησού Χριστό, τίποτα δεν είμαστε, γιατί αυτός είναι ο μόνος αληθινός Θεός και είναι η αγάπη στο Ιησού Χριστό είναι και ο δρόμος μας, το τριαδικό Θεό, τριαδικός Θεός της Ορθοδοξίας. Γιατί όλα τα γεγονότα είναι αληθινά, όλα είναι ζωντανά και όλοι τα ξέρουμε, όλοι τα γνωρίζουμε, ότι η πίστη μας είναι ζωντανή και δεν έχουμε θρησκεία, έχουμε πίστη στο τριαδικό Θεό. Στα μάτια τα είδα τα βίντεο, πολύ ωραία, όντως, όμως επικίνδυνα. Ναι, στα μάτια μου είναι επικίνδυνα, αλλά εκείνη τη στιγμή δεν καταλαβαίνεις καθόλου επικίνδυνοτητα, καθόλου. Δηλαδή ήμασταν από τι ώρα ήταν όταν πήγαμε, 12, 10 η ώρα το βράδυ φτάσαμε στο ησυχαστήριο. Να φανταστείς, το βράδυ φτάσαμε πίσω. Πόση ώρα ήμασταν μέσα εκεί. Ήτανε, αυτό το έχω καταλάβει όταν έφτιαχνα τα βίντεο. Όταν είσαι εκεί μέσα δεν καταλαβαίνεις καθόλου την επικοινωνία, γιατί εκείνη τη στιγμή σου φέρνει τόσο χαρά, τόσο γαλήνη μέσα, που νιώθεις απλά χαρούμενος. Και όταν είσαι χαρούμενος, διαγράφονται όλα τα υπόλοιπα
όπως ο φόβος, η επικινδυνότητα και τα λοιπά. Λοιπόν, ο Βαλάντης Γέχος. Μπράβο Νικόλα, ευλογημένος είσαι. Βαλάντη, πού είσαι αδελφέ? Καλησπέρα, χαίρετε. Υγεία και ευλογία να έχεις αδελφέ Βαλάντη. Τι κάνεις, πώς είσαι και εσύ? Έχω καιρό να σε ακούσω. Χαίρομαι πάρα πολύ που είσαι εδώ μαζί μας. Ο Βαλάντης είναι τεχνίτης, ανεβάζει αεροπλάνα, ασχολείται με αυτό, είναι το χόμπι του. Ασχολείται με τα αεροπλάνα, έτσι όμορφα αεροπλάνα, μεγάλα έτσι. Κάπως τα λένε κινητή είναι αυτά. Μπράβο. Σου εύχομαι πολλές επιτυχίες, αδελφέ, και να είσαι ευλογημένος κι εσύ. Εσύ νομίζω, ναι, εσύ δεν πήγες μέσα, εσύ πήγες στον Πάτερ Δαβίδ. Στον Πάτερ Δαβίδ πήγες. Τώρα να φανταστείς, εμείς από το λίγο πιο πάνω από το Πάτερ Δαβίδ, από εκεί από το μονοπάτι, που είναι σαν χωματόδρομο, από εκεί πήγαμε και κάναμε το κύκλο όλο, ξέρεις. Ήτανε φανταστικά, ήτανε. Εγώ να σας πω την αλήθεια, θα το ξανακάνω και θα το ξανακάνω και θα το ξανακάνω με μεγάλη χαρά. Απλά αυτή τη φορά, άμα θα το ξανακάνω, δεν θα είναι τόσο όσο πρώτη φορά. Όταν πρώτη φορά πηγαίνεις είναι κάπως έτσι. Τώρα θα είναι για μένα ένα συνηθισμένο πράγμα, γιατί ξέρω που πηγαίνω, ξέρω ας πούμε πόσο επικίνδυνα είναι, δηλαδή σε τι βαθμό επικίνδυνοτητα έχει. Δηλαδή έχει μεγάλη διαφορά. Αλλά όχι να το κάνω συχνά, δηλαδή μπορώ να το κάνω μια φορά στα τόσα. Εντάξει, αυτό δεν είναι να πηγαίνει συνέχεια, ειδικά το καλοκαίρι δεν το πλησιάζει καθόλου εκεί, γιατί θα κάνει πάρα πολύ ζέστη εκεί. Ο Νίκος Κοντοράβδης. Αδερφέ Νικόλα, υγεία, ευλογία, καλό μήνα σε όλους, σε όλο τον κόσμο. Να είσαι καλά Νικόλα. Ο Νικόλας ήταν ένας από τους 4 που ήταν μαζί μου και η τύχη τον έφερε, η ευλογία της Παναγίας τον έκανε που και εγώ δεύτερη φορά πήγα στα Φρικτά Καρούλια και τότε ήταν και ο Νικόλας πάλι μαζί μου, έτσι και ο Νικόλας 2 φορές έχει μπει μέσα στα Φρικτά Καρούλια και ήταν πάρα πολύ ωραία. Ο Σωτήρης πήγε πρώτη φορά, ήταν αυτό το παιδί που ήταν μαζί μας και ήταν ακριβώς πίσω από το Πάτερ Βασίλειο και μπήκε δηλαδή μπράβο του. Μπράβο στο παιδί και χάρηκα πάρα πολύ που είχαμε ένα τέτοιο παλικάρι σαν το Σωτήρη μαζί μας, το οποίο τι να πω, το ήθελε πάρα πολύ. Δηλαδή το γνωρίζω εγώ το Σωτήρη από εδώ και 2 χρόνια νομίζω, πάλι μέσα από το κανάλι γνωριστήκαμε, είναι από τη Φλόρινα αυτός και έτσι είναι δεύτερη φορά. Πρώτη φορά λόγω μποφόρ εμείς εγκλωβιστήκαμε στη Τοχιαρίου και δεν πήγαμε μαζί πουθενά, αλλά τώρα το είπα, έλα και θα πάμε ήξερα ότι θα πάμε στα Φρικτά Καρούλια, απλά δεν ήξερα σε ποια μέρα θα είναι. Και έτσι ήρθε ο Σωτήρης και δικαιωθήκαμε όλοι και είδαμε αυτό το κομμάτι το οποίο είναι δύσκολο προσβάσιμο και να είναι καλά και τον ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Πατέρα Βασίλειο για όλα, για τον χρόνο του και για την συνάγησή του που είναι μοναδική. Γιώργος Κολοβός, ευχαριστούμε πολύ Νίκο για τις πολύ ωραίες εικόνες. Έχεις δίκιο, είναι πολύ ωραία και για τις γυναίκες. Αυτός είναι ο βασικός σκοπός και στόχος για να τραβήξω. Εντάξει, τώρα να μου πείτε όπως γράφουν κάποιοι στα σχόλια γιατί ανασένεις, αντί να κάνεις, τι να κάνω. Δεν είμαι και όπως έγραψα εγώ ότι δεν είμαι αυτά τα Columbian Pictures που είναι του χολιβουδιανή τέτοια
κινηματογραφή. Ό,τι μπορώ κάνω εγώ. Και εκεί τώρα να είσαι σε ένα κρεμό, να έχεις και το GoPro και με το άλλο να κρατάς στο σκηνή, πώς θα τραβήξεις δηλαδή, τι να τραβήξεις. Πρώτα απ' όλα πρέπει να έχεις την ασφάλεια. Την ασφάλεια, την προσωπική ασφάλεια. Και μετά τα υπόλοιπα. Εγώ πιστεύω ότι ήταν επιτυχημένο για μένα. Δηλαδή, παρόλο που ήταν δύσκολες καταστάσεις για να τραβάς βίντεο, δηλαδή δεν ήταν ένα εύκολο σημείο να τραβήξεις, είναι σημεία που κατεβαίνεις, που είναι κρεμή, αυτά, ειδικά στη σπηλιά μέσα. Και να δεις. Ήταν δύσκολο. Δόξα σοι Θεέ. Δόξα σοι Θεέ. Ήτανε καλά. Και χαίρομαι που το κατάφερα. Το κατάφερα και πάλι χάρη τον πατέρα που μας συνάγησε. Τον πατέρα Βασίλειο. Άλλη φορά όταν τα κάνω απευθείας μετάδοση θα πάρω και καφέ μαζί μου, γιατί ξεκινάω να διστάζω. Έχω πάει στο Άγιο Εφραίμ, στο Νέο Μάρτυρα, στην Νέα Μάκρη, εκεί ήμουνα εγώ. Γι' αυτό και άργησα λίγο να κάνω το live. Λοιπόν, είδα το μεγάλο των 3 ωρών. Είναι αξιόλογα το βίντεο σου, Νίκο. Νιώθω σαν να έχω πάει στο Άγιον Όρος. Βέβαια, δεν χρειάζεται να κινδυνεύετε στους κρεμούς. Στα μάτια μου, για να κινδυνεύεις, το καταλαβαίνεις ότι κάπου υπάρχει κίνδυνος και το αποφεύγεις. Εξάλλου, όταν είσαι εκεί πέρα, πάλι σας λέω, όταν είσαι εκεί πέρα δεν το καταλαβαίνεις. Ειδικά όταν έχεις και ένα ξεναγό μαζί σας. Είναι αλλιώς να είσαι εκεί, να τα δεις πώς είναι. Εννοείται ότι δεν τρέχαμε κιόλας, είχαμε όλο το χρόνο μας. Και έτσι πηγαίναμε. Δηλαδή, στη κάμερα βλέπετε αλλιώς αυτό. Στη κάμερα δηλαδή, το βλέπεις, γιατί και εγώ που μοντάρω τα βιντεάκια, βλέπεις και φοβάσαι, ας πούμε, λες, πού πήγα. Όμως, όταν είσαι εκεί πέρα, δεν βλέπεις, δεν ξέρω, αλλιώς τα βλέπεις. Δεν ξέρω πώς γίνονται αυτά. Μήπως αυτό ας πούμε, το χέρι όταν βάζεις εκεί και τραβάς με το κάμερα, αυτή η απόσταση, ας πούμε, το μισό μέτρο, μήπως κάνει τόσο μεγάλη διαφορά, που σαν να είσαι τώρα πάνω στον αέρα είσαι, δεν ξέρω. Τι να πω τώρα. Δεν ξέρω, εκεί πάντως, εγώ θα σας πω με βεβαιότητα ότι δεν ένιωσα κίνδυνο καθόλου. Δηλαδή, κάπου να πάω, όπου πηγαίναμε όλοι, πήγαινα κι εγώ. Δεν ένιωσα κάπου ότι θα πέσω ή κάτι θα γίνει, όχι, γιατί και τα σκοινιά είναι γερά και οι αλυσίδες ήταν γερά και τα σκαλοπάτια εκεί που ανεβαίναμε ήταν όλα γερά έτσι. Οπότε δεν είχαμε αίσθηση κινδύνου ότι θα πέσουμε ή κάτι θα γίνει. Όχι. Όλα είναι εκεί πέρα, όλα είναι ασφαλής. Εννοείται, άμα βιάζεσαι και αυτά, ναι. Εμείς δεν βιαζόμασταν και εξάλλου δεν χρειαζόταν να βιαζόμασταν. Εμείς απολαμβάναμε κάθε στιγμή που ζούσαμε εκεί πέρα. Ήταν μια απόλαυση για μας. Απολαμβάναμε, δηλαδή, γαλήνευε η ψυχή. Όσο προχωράγαμε, τόσο πιο πολύ γαλήνευε η ψυχή. Και με τον Πάτερ Βασίλειο πήγαμε και στο Κυριακό, έκανε κάποιες ψαλμούς εκεί. Είναι ωραία, δηλαδή συνοδεύεται, δηλαδή πας και γίνεται και προσκύνημα και όλας προσκυνάς στις εικόνες, στα λείψανα, όπως πηγαίνεις, δηλαδή ήταν ένα συμπαγής, ας πούμε, έτσι, ωραίο προσκυνηματικό, προσκυνηματική πεζοπορία μέσα στα φρικτά καρούλα. Αλλά και πάλι σας τονίζω
όχι μόνοι σας. Πάντα πρέπει να έχετε ένα ξεναγό μαζί σας. Όσο και άτομα να είσαστε. Η Κατερίνα είχε και πολύ ωραία χρώματα το βίντεο, πολύ ζωντανά. Κατερίνα, να δεις τα χρώματα μέσα στη σπηλιά που ήταν σαν έτσι μπλε, άσπρα, κάτι, δεν ξέρω, σαν να βρισκόμαστε σε ένα βυθό του ωκεανού. Δηλαδή βλέπεις κάτι στρογγυλά έτσι, μπιμπίκια εκεί πέρα πάνω στις πέτρες, όλα αυτά ήταν απίστευτα ωραία. Απίστευτα ωραία, δηλαδή δεν περιγράφεται αυτή η ομορφιά. Πόσο ήταν ωραία. Και γενικώς η θάλασσα, πόσο γαλάζια η θάλασσα είναι, πόσο καθαρή. Εκτός που έχουν φέρει με το φεριμπότ εκεί πέρα αυτό το πράγμα, που το φέρανε από τη Μεγίστη Λάβρα, επειδή είχε κύματα εκεί πέρα, και για να μην το πάρουν τα κύματα, το φέρανε εκεί πέρα και τον αφήσανε εκεί προσωρινά. Και ήταν η στιγμή που πήγαμε και εμείς και το τραβήξαμε και αυτό. Θέλω να σας πω ότι όλα ήταν τέλεια, όλα ήταν πολύ ωραία. Πολύ πανέμορφα. Ναι, το έχει αυτός. Ήταν πολύ ωραία. Ο Πάτερ Αρτέμιος όμως την ωφέλεια από το Άγιον Όρος να την διατηρείτε και όταν βγαίνετε από το Άγιον Όρος όχι να τα ξεχνάτε όλα τόσο εύκολα και ειδικά τώρα που αρχίζει το καλοκαίρι. Το Άγιον Όρος η ωφέλεια, δηλαδή αυτό που παίρνει στη γαλήνη, για μένα κάποτε κράταγε μερικές μήνες. Δηλαδή είχα τη γαλήνη στην αρχή, ας πούμε, το χρόνο μία φορά ερχόμουν και με γαλήνιβε, με κράταγε. Μετά 2 φορές, μετά 4 φορές, 6 φορές. Τώρα με το ζόρι μία εβδομάδα κρατάει αυτό, δεν μπορώ γιατί με τραβάει, δεν ξέρω τι συμβαίνει μαζί μου, δεν μπορώ να το εξηγήσω, αλλά με τραβάει πάρα πολύ, αγαπάω πάρα πολύ αυτό το τόπο, πάρα πολύ, δηλαδή ό,τι και να μου πείτε τώρα, δεν μπορώ να το εξηγήσω. Έχω μεγάλη αδυναμία στο περιβόλι της Παναγιάς, το αγαπάω πάρα πολύ. Και μη σας πω ότι με παραμικρό μπορεί και να βρεθώ εκεί πέρα. Με παραμικρό. Δεν θα κάτσω δηλαδή να σκέφτομαι κάτι, οτιδήποτε. Με παραμικρό δηλαδή μπορεί να βρεθώ στο περιβόλι της Παναγιάς. Γιατί αν με αξιώσει η Παναγιά. Μόνο τότε. Αν με αξιώσει η Παναγιά. Μόνο με αξιώσει η Παναγιά. Γιατί πάλι σας είπα ότι μόνοι μας δεν είμαστε τίποτα εμείς. Άμα πρέπει να είμαστε πάντα και όχι πρέπει, είμαστε εμείς. Είμαστε, δεν χρειάζεται καν ούτε να το κάνουμε ανάλυση, ούτε για να πούμε κάτι. Είμαστε του Θεού και είμαστε με το Θεό. Και με την Παναγία βέβαια. Αλλά είμαστε του Θεού. Είμαστε του Θεού, του Ιησού Χριστού, του τριαδικού Θεού μας. Και την Παναγία. Και άμα με αξιώσει η Παναγία, μάλλον αυτό γίνεται και έτσι και ευχαριστώ πάρα πολύ και τον Θεό και την Παναγία και όλους τους Αγίους. Ευχαριστώ πάρα πολύ που εγώ έτσι όπως είμαι τώρα, δηλαδή νιώθω τόσο χαρούμενος, τόσο μέσα, τόσο ευτυχία μέσα μου, τόσο γαλήνη, ευλογία, ότι υπάρχει αυτό το μέρος, το περιβόλι της Παναγιάς. Δηλαδή μόνο η σκέψη ότι υπάρχει το περιβόλι της Παναγιάς, ότι είναι αυτό με αυτό την ορθόδοξη πλήτη μέσα, γιατί
καταλαβαίνει τώρα, εμείς αγαπάμε την Ορθόδοξη, είμαστε Ορθόδοξοι χριστιανοί και να έχουμε ένα ολόκληρο κομμάτι γη το οποίο μπαίνεις μέσα και είναι μόνο Ορθόδοξα, δηλαδή μιλάμε μόνο για την Παναγία, για το Θεό, για τους Αγίους μας, δηλαδή είμαστε ένα μπουλούκι μέσα εκεί πέρα και όλο αυτό για την αγάπη μιλάμε, για την πίστη μας, για τα θαύματα. Αυτό δεν είναι ένα γεγονός, χαρούμενος γεγονός για μας όλους. Δεν ξέρω τι να πω. Και αυτό που λέει ο Πάτερ Αρτέμιος, ότι πρέπει να ξέρουμε γιατί πηγαίνουμε εκεί πέρα. Πρέπει να ξέρουμε και εκτός που πρέπει να ξέρουμε, πρέπει να πάρουμε και κάτι από εκεί. Και αυτό που πρέπει να πάρουμε είναι αυτή τη γαλήνη, αυτή την ευλογία των γέροντων, δηλαδή τις ομιλίες τους, να μάθουμε κάποια πράγματα εδώ πέρα, να μπει κάτι για να μπορούμε να βγούμε έξω και να μιλήσουμε με τον κόσμο, να τους πούμε και τους διπλανούς μας ότι υπάρχει και αυτό, να ξέρουμε και κάτι να πούμε. Όχι και να πάμε τώρα εκεί πέρα να κάνουμε τις βόλτες μας εκεί πέρα, φωτογραφίες και από εδώ και βίντεο και εγώ πήγα στο Άγιον Όρος και τι έμαθες τίποτα εκεί πέρα, μίλησες με κάποιον γέροντα. Τι έκανες δηλαδή εκεί πέρα. Το Άγιον Όρος, αγαπητά μου αδέρφια, άμα δεν μιλήσεις, δεν ακούσεις τους γέροντες, τους αγιορείτες πατέρες, περνάς την ώρα σου απλά εκεί πέρα. Πρέπει οπωσδήποτε να υπάρχει και ομιλία. Οπωσδήποτε. Και να ξέρετε, αγαπητά μου αδέρφια, άμα δεν έχετε κάνει εξομολόγηση, να κάνετε και εξομολόγηση εκεί πέρα. Οπωσδήποτε. Να κάνετε εξομολόγηση και να πάρετε και την άδεια του πνευματικού σας για να πάρετε και την Θεία Κοινωνία. Αυτός είναι ο βασικός σκοπός. Τώρα βιντεάκια αυτά, όλα αυτά είναι, άμα υπάρχει ελεύθερο χρόνο, εντάξει, το κάνεις και αυτό. Όπως πήγαμε εμείς στα Καρούλα, τραβήξαμε. Όταν πήγαμε μετά στην κορυφή του Άθωνα, τράβηξα και από εκεί. Δηλαδή δεν το κάθεσαι, δεν έχεις στο μυαλό σου δηλαδή μόνο κάμερες και αυτά. Όχι. Το μυαλό σου και την ψυχή σου πάντα στην πίστη, στην Ορθόδοξη, την πίστη. Και όλα από εκεί και πέρα σου αφιερώνει και η Παναγία χρόνο για τα υπόλοιπα. Το κάνεις και αυτά με ένα έτσι ωραίο τρόπο, έτσι που το πρώτο πράγμα που είναι η κάλυψη της ψυχής. Γιατί αυτός είναι ο βασικός στόχος. Τώρα μιλάω για μένα. Ο Πάτερ Αρτέμιος είναι αγιορείτης πατέρας με πάνω από 40 χρόνια εκεί μέσα, είναι μέσα στο κελάκι του και γνωρίζει πάρα πολλά πράγματα, γι' αυτό και είναι μαζί μας και τον ευχαριστούμε πάρα πολύ που είναι μαζί μας και μας λέει κάποια πράγματα, μας διορθώνει άμα είμαστε κάπου λάθος και τον ευχαριστούμε πάρα πολύ για τις εμπειρίες και για τη ζωή των μοναχών, γιατί η ζωή των μοναχών είναι δύσκολη, δεν είναι καθόλου εύκολη. Ειδικά για μας τους κοσμικούς νομίζουμε ότι φαντάζεσαι τώρα ο καθένας μας να πάει σε ένα βουνό και να μείνει μόνος του εκεί πέρα. Για χρόνια τώρα, έτσι, για χρόνια. Το θεωρείτε τόσο εύκολο? Εγώ δεν το θεωρώ καθόλου εύκολο. Παρόλο που πηγαίνω 12 χρόνια και γνωρίζω τη ζωή τους. Γνωρίζω πόσο δύσκολο είναι. Γι' αυτό βλέπω καμιά φορά μπαίνω εγώ εδώ και βλέπω κάτι γράφουν εκεί πέρα που δεν μπορώ να καταλάβω. Δηλαδή, άλλον γράφουνε, πάλι οι άνθρωποι τώρα δεν έχουν γνώση καθόλου από την ορθόδοξη πίστη μας ή μπορεί να είναι πιτσιρικάδες που δεν έχουν καν ιδέα για το Άγιον Όρος και γενικώς για αυτά. Εδώ θα με συγχωρείτε, αλλά θα σας πω ότι ανέβασα ένα βίντεο με τον μακαριστό γέροντα Γεράσιμο,
το οποίο κοιμήθηκε από το κορονοϊό εκεί στα Κατουνάκια και λόγω προστασίας, τώρα δεν ξέρω τότε, το 21, που ήταν τον βάλανε με το ζαλατίνα για να μην περνάνε το κορονοϊό, ξέρω εγώ, να μην μπει έξω. Τέλος πάντων. Γι' αυτό και τον τυλίξανε με αυτό. Και κάποιοι γράφουν εκεί πέρα, αντί να λένε για το γέροντα, καλό παράδεισο και αυτά, ασχολούνται με το μολάρι. Ασχολούνται με το μολάρι. Τι ασχολούνται? Το μολάρι το βλέπεις δηλαδή. Βλέπεις δηλαδή το γεγονός, εδώ ο γέροντας που έχει αφιερώσει τη ζωή του στην Ορθόδοξη πίστη. Γι' αυτό σας λέω ότι υπάρχουν και κάτι τέτοιο. Να πεις τώρα να μην τους δίνει σημασία. Αυτό κάνω. Γιατί άμα θα έβαινα στο καθένα σημασία, πιστεύω δεν θα άντεχα. Γι' αυτό και κάποια απλά τα διαγράφω, δεν το κρύβω, τα διαγράφω γιατί βλέπω δεν αντισυχούν καθόλου και καλά κάνω. Και όποιος είναι, δηλαδή βλέπει ότι τα μηνύματά του δεν υπάρχουν, να ξέρετε ότι εδώ δεν είμαι εγώ τώρα για να κάθομαι και να υπάρχει αυτή τη διαμάχη εκεί, ειδικά με ο καθένας. Είμαστε Ορθόδοξοι Χριστιανοί, αγαπάμε την πίστη μας, το Τριαδικό Θεό, τον Ιησού Χριστού, το Θεό μας, το Άγιο Πνεύμα, την Παναγία μας, δηλαδή έχουμε αγάπη στην ζωντανή μας πίστη. Από εκεί πέρα, άμα θέλετε, μένετε, μιλάμε, αλλάζουμε τις άποψή μας. Άμα δεν θέλετε, υπάρχουν άλλα site, να πηγαίνετε εκεί πέρα και να αλληλοτροβόσαστε εκεί πέρα. Δεν ξέρω τώρα, υπάρχουν πολλά εκεί και δεν μπαίνω και καλά κάνω. Γι' αυτό δεν έχω ούτε τηλεόραση και έχω την συνείδησή μου καθαρά. Αυτό, αγαπητά μου αδέλφια, η Αναστασία Παμόζεμποκ Νίκολας Παζδράβ εις Σέρμπιε. Γεια σου. Η Αναστασία, Αλεξάνδρα πρέπει να ήταν αυτή. Александра, доброго здравия и Божьих благословений, сестра во Христе. Я очень люблю всех братьев и сестер. Вы наши братья и сестры по православию, Сербия. Будьте благословенны Богом и дай Бог здоровья. Спасибо большое за то, что написала в комментарии, и благословение Божьих, чтобы у вас был всегда. И Федорчук, Любовь, καλό ευλογημένο μήνα. Δόξα τω Θεώ, χαιρετίσματα από το βροχερό Δουβλίνο. Любовь. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να βλέπετε, έχουμε και Χριστά αδελφούς από το Δουβλίνο, που είναι πολύ μακριά από εδώ, και έτσι είμαστε από παντού. Κοιτάξτε εδώ πόσο άτομα είμαστε. Ξεκινήσαμε από Νέα Υόρκη, που είναι ο Βασίλης μας εκεί, και Δουβλίνο, Σερβία, και από όλη την Ελλάδα. Δηλαδή είμαστε από όλο τον κόσμο. Από όλο τον κόσμο είμαστε εδώ. Άρα αυτό τι συμβαίνει? Δεν είμαστε μόνοι μας. Είμαστε πάρα πολλά. Είμαστε πάρα πολλοί. Εγώ και στο Viber εκεί που μιλάω με ανθρώπους που είναι έτοιμοι να γίνουν μοναχοί κιόλας. Δηλαδή αγαπάνε πάρα πολύ την πίστη. Έχουν κάλισμα μέσα τους. Έχουν νιώσει κάλισμα. Το οποίο είναι πολύ σημαντικό. Πάρα πολύ σημαντικό. Έχουμε και από την Ιταλία. Εδώ τον Αναστάσιο. Το Βλά μας. Ο Βλά. Τσόμπι μύρε Βλά μου. Άρε Βλά. Δημήτριος Τσαλκιδών. Κύριε Νικόλαε,
Καλό βράδυ, σε περιμένουμε στην Αγία Τριάδα της Χαλκιδόνας την επόμενη Κυριακή, Κυριακή της Πεντηκοστής. Στη Χαλκιδόνα, Ναι, ναι, έχει και γιορτή, γιορτάζει και... Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση, Δημήτριε. Άμα έχεις... ναι, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Και δεν είναι και μακριά Χαλκιδόνα, εδώ κοντά είναι. Λοιπόν, οπότε, γιατί όχι, άμα θα μπορέσω και αυτά, γιατί όχι, να έρθω και να σε δω κιόλας και να προσκυνήσω τις θαυματουργές εικόνες που έχει μέσα ο ναός. Εξάλλου, παντού όπου και να πάμε εδώ στην Ελλάδα, μυρίζει Ορθοδοξία και είμαστε ευλογημένοι του Θεού χώρα, να ξέρετε, γιατί παντού υπάρχουν ευλογίες του Θεού, παντού, σκορπισμένα σε όλη την Ελλάδα, με επίκεντρο το περιβόλι της Παναγιάς, που είναι επίγειο, παράδεισο. Είναι ένα παράδειγμα για εμάς πώς είναι ο παράδεισος. Ο Ρετ Καπέλε είναι ο Αναστάσιος, ο Βλάμας, ο αδελφός μας από την Ιταλία. Μάριος, καλησπέρα αδελφέ Νίκο. Συνέχισε να μας μεταδίδεις τέτοιες όμορφες εικόνες από αυτόν τον Άγιο τόπο, όπου είχα την ευλογία να τον επισκεπτώ πέρσι και ευελπιστώ να το πραγματοποιήσω και φέτος. Χαίρετε, Χριστό αδελφέ Μάριε, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για τα θερμά λόγια σου. Όλα αυτά που γίνονται, αδελφέ, όλα είναι με αξίωμα της Παναγίας, γιατί είναι το σπίτι της εκεί. Είναι το περιβόλι της Παναγιάς, είναι το, πώς λέμε, στο σπίτι της μάνας πάντα περνάς καλά και πάντα σε προστατεύει η μάνα. Αυτό το έχουμε και εμείς στο περιβόλι, είναι της Παναγίας, η μάνα μας, πώς να σας πω, είναι κάτι το οποίο το νιώθεις και μέσα στην καρδιά, στην ψυχή, έτσι όπου και να πας στο περιβόλι της Παναγιάς, αυτό είναι. Νιώθεις και το Ιησού Χριστό και την Παναγία. Έχουμε τόσες θαυματουργές εικόνες που εκατοντάδες χρόνια προσεύχονται εκεί, εκατοντάδες χρόνια. Λοιπόν, δώστε μου 5 λεπτά τώρα λίγο να κάνω λίγο διάλειμμα και επανέλθω.
Παναγιά μου. Όπως γράφει ένας αδελφός και λέει, Νικόλα, πας σε βουνά, πας σε κρεμούς, πού μόνο δεν πας, γιατί λέει με χάλεις και πάλι. Τι να το απαντήσω, πού να ξέρω. Εγώ αντί να χάσω κιλά, αντιφέτος παίρνω. Αυτό, αδερφέ, πρέπει να είναι καθημερινότητα, όχι να περπατήσω. Δηλαδή, πρέπει να κάτσω κανένα μήνα εκεί, τότε νομίζω θα πάνε καλύτερα τα πράγματα. Μέσα σε 7-8 μέρες, 10 μέρες, δεν ξέρω τι θα γίνει. Αδερφέ Μάριε, εσύ όποτε θέλεις μπορείς να πας, πίστεψέ με. Είτε φέτος, είτε το χρόνο, είτε όποτε αποφασίσεις. Έλα Μαρία. Τι είναι? Да. Я не знаю. Капу. Όχι, она может на улице. Вешает белье. Как я ее не видела? Εκεί μάλλον κρυμάει τα ρούχα. Сама μιλάς. Κάνω εδώ. Κάνω ζωντανή μετάδοση. Λοιπόν, είναι απόφαση. Πότε θα πάρετε απόφαση, τότε και θα πηγαίνετε. Εμένα, αγαπητά μου αδέρφια, πλέον λοιπόν, η Κατερίνα ρωτάει, ποια είναι η πιο δύσκολη διάπροστη περιοχή εκεί? Να σου πω, είναι πιο εύκολα, η Κατερίνα μου, να σου απαντήσω για μένα που έχω πάει, το πιο δύσκολο ποιο είναι. Γιατί δεν έχω πάει σε όλο το Άγιον Όρος. Το Άγιον Όρος είναι μεγάλο. Μπορεί να είναι μικρό σε χιλιόμετρα, αλλά είναι τεράστιο. Έχει ακόμα πάρα πολλά σημεία που δεν έχω πάει. Δεν έχω πάει Άγιο Βασίλειο, δεν έχω πάει Κερασιά, δεν έχω πάει Κρύα Βρύση, δεν έχω πάει Λακοσκήτη, δεν έχω πάει ακόμα πάρα πολλά που δεν τα ξέρω καν. Προβατά, αυτά είναι μπουραντζέρι, πώς το λένε. Γι' αυτό θα σου πω για μένα, είναι τα πιο δύσκολα, είναι καρούλια, τα φρικτά καρούλια. Πάρα πολύ δύσκολο. Από όλα αυτά που έχω δει εγώ το Άγιον Όρος, και να σου πω κάτι, η Κατερίνα μου, είναι και πιο δύσκολο από την κορυφή του Άθωνα. Είναι και πιο δύσκολο, παρόλο που έχω ανέβει 2 φορές στην κορυφή του Άθωνα, είναι πιο δύσκολο. Θα μου πεις γιατί? Γιατί στην κορυφή του Άθωνα περπατάς, έχει ένα μονοπάτι και σε πάει. Εδώ όμως δεν είναι τα μονοπάτια περίεργα. Σε κάποια στιγμή σαν να κρέμεσαι τώρα και κατεβαίνεις κάτω. Κρεμαστός δηλαδή. Ίσα βάζεις τα πόδια και κατεβαίνεις κάτω. Η απάντησή μου θα είναι καρούλια, τα φρικτά καρούλια. Αγίου Δημητρίου στην Κουρουτσεσμέ, που είναι στην περιοχή της Μπεσίκτας. Αδελφέ Δημήτρη, δεν γνωρίζω καθόλου από Τουρκία, καθόλου δεν έχω πάει. Δεν ξέρω άμα κάποιοι έχουν πάει εκεί πέρα. Έχω φίλους από εκεί, όπως είναι άνθρωποι που είναι ορθόδοξοι χριστιανοί, που είναι Τούρκοι, αλλά είναι ορθόδοξοι χριστιανοί. Γνωρίζω, αλλά τώρα δεν ξέρω άμα είναι μέσα εδώ. Καμιά φορά μπαίνουν. Έχει και ένα όνομα, Λιβασίλειος κάπως.
Λιμεσόχ, κάπως. Τέλος πάντων. Λοιπόν, δεν γνωρίζω, αδελφέ Δημήτρη, δεν τα ξέρω. Γιατί, τι να πω τώρα, τι να πω, αδελφέ. Αχ, Παναγία. Γιατί γίνονται όλα αυτά, γιατί γίνονται όλα αυτά. Αγία Σοφιά, εκεί στη Τραπεζούντα, στην Κωνσταντινούπολη. Πω, Παναγία μου. Εμείς τώρα βλέπουμε τα άλλα τα κράτη. Εμάς όμως πριν 100 χρόνια τι μας έχουν κάνει. Αχ, εμείς. Και τι μας κάνουν ακόμα, αγαπητά μου αδέλφια. Τι μας κάνουν. Αυτό το εμφύλιο πόλεμο που ήταν μεταξύ μας, δηλαδή, τι μπορούν να κάνουν οι άλλοι, αυτές οι δυνάμεις, οι σκοτεινές δυνάμεις, τι μπορούν να κάνουν. Να τρογόμαστε δηλαδή μεταξύ μας. Ποιοι, εμείς οι αδέλφια. Γίνεται, όπως λέω ο μακαριστός ο γέροντας, ο Γρηγόριος, από την Ιερά Μονή του Χιαρίου. Γίνεται, λέει, ο αδελφός να σκοτώνει τον αδελφό. Γίνεται. Εννοείται ότι δεν γίνεται αυτά. Και όμως έχουν κουράσει πάρα πολύ το λαό μας. Έχουν κουράσει πάρα πολύ. Γιατί δεν ακολουθούμε την πίστη μας, τον Τριαδικό Θεό, τον προσπερνάμε. Δεν πρέπει να γίνει αυτό. Αν δεν είσαι χωρίς τον Θεό, δεν είσαι τίποτα. Δεν έχεις προστασία από πουθενά. Γι' αυτό πρέπει να είσαι κοντά στο Θεό. Καθαρή αγάπη στο Θεό. Αγαπητά μου αδέλφια. Γι' αυτό και τρογόμαστε, τσακωνόμαστε και γίνεται όλα αυτά που γίνεται. Ο άνθρωπος άμα είναι με το Θεό δεν θα βάλει το μάτι των αλλονού ποτέ. Και θα υπάρχει αγάπη προς τον συνάνθρωπό του. Όχι μίσος, όχι ζήλια. Και δυστυχώς οι σκοτεινές δυνάμεις εδώ και χρόνια έχουν ταλαιπωρήσει πάρα πολύ το ελληνικό λαό. Πάρα πολύ και ακόμα δεν έχουν σταματήσει να κάνουν αυτό. Γι' αυτό και βλέπετε, βγαίνετε έξω και βλέπετε τον κόσμο πώς είναι. Αλλά να πείτε ποιος φταίει. Εμείς οι ίδιοι φταίμε. Εμείς οι ίδιοι. Γιατί παραδευόμαστε τόσο εύκολα. Γιατί αντί να κρατάμε την ψυχή μας κοντά στο Θεό, να έχουμε την αγάπη, παραδίδουμε την ψυχή μας αλλού. Και μετά λέμε, να, τι έχει γίνει και ποιος φταίει και ξεκινάμε αυτός. Πάντα πρέπει να δείχνουμε το εαυτό μας. Εγώ δεν ξέρω, αγαπητά μου αδελφιά, αυτά τα συμπεράσματα πρέπει να βγαίνουν από μόνοι τους, από εδώ, από τη ψυχή βγαίνουν. Δηλαδή, άμα ο άνθρωπος είναι εδώ μέσα, ήδη το μυαλό του είναι πειραγμένο, αυτός θέλει δουλειά. Δηλαδή, θέλει πνευματικό πατέρα να το βοηθήσει, ο πνευματικός πατέρας. Γιατί όλα εξαρτάται από εκεί. Γιατί θα σας πω και παραδείγματα που με παίρνουν τηλέφωνο τώρα από Αμερική, κάτι παιδιά που είναι νεαρά παιδιά και με παίρνουν και θέλουν, λέει, με τόσο αγάπη προς το Τριαδικό Θεό που δεν έχουν εκκλησίες κοντά. Οι εκκλησίες τους είναι 1 ώρα, ο άλλος λέει 2 ώρες πάει. Για να πάει στην εκκλησία ευλογημένε. Τόσο μακριά είναι οι εκκλησίες στην Αμερική, δεν έχουν τόσες πολλές εκκλησίες. Δεν ξέρω. Λέει, όλοι λέει άφιοι, λέει. Εκεί που είναι στην περιοχή του λέει άφιοι, λέει όλοι. Πώς γίνεται αυτό το πράγμα. Εμείς εδώ όμως, κάθε γειτονιά εδώ έχουμε εκκλησία, κάθε γειτονιά έχουμε ευλογίες του Θεού.
και δεν τα βλέπουμε. Δεν τα βλέπουμε επειδή δεν τα φεύγουμε να τα βλέπουμε. Ξέρω εγώ τι να πω. Αλλά μην νομίζετε ότι είμαστε λίγοι. Δεν είμαστε λίγοι. Είμαστε πάρα πολλοί. Είμαστε πάρα πολλοί που αγαπάμε το Τριαδικό Θεό, να ξέρετε. Και αυτό που σας έχω πει και πριν, ότι υπάρχουν πολλοί που βαπτίζονται, γίνονται Ορθόδοξοι Χριστιανοί, γιατί καταλαβαίνουν την αληθινότητα του Θεού μας, την νιώθουν την Ορθοδοξία μας, γιατί και ο γέροντας Εφραίμ της Αριζόνας, ο Φιλοφιήτης, έχει χτίσει τόσα μοναστήρια εκεί στην Αμερική. Πάρα πολλά μοναστήρια έχει χτίσει. Φαντάζεστε πόσο έχει αφήσει, πόσο έργα έχει κάνει και άφησε εκεί πέρα. Εγώ γνωρίζω, είναι Άγιος Νεκτάριος εκεί, ένα μοναστήρι που είναι κοντά στη Νέα Υόρκη, νομίζω. Κάπου εκεί είναι. Λοιπόν, η Κατερίνα Χριστοφή λέγεται. Ναι, Χριστοφή. Ευχαριστώ πολύ. Θυμάμαι, γιατί εντάξει, τόσο καιρό πέρασε και ξεχάστηκα. Χριστοφής είναι, ναι. Υγεία και ευλογία σε όλους, λέει ο Μάρκ. Ευχαριστώ πολύ. Αμήν. Μάρκ. Ένας από όλους είναι και αυτός ο Μάρκ, ο πιτσιρικάς, που είναι 16 χρονών από την Ολλανδία. Δεν είναι Έλληνας, αλλά είναι ένα παιδί, ο οποίος, ένα νέο παιδί τώρα, ειλικρινά σας λέω, είναι 16 χρονών παιδί είναι, και το δωμάτιο είναι γεμάτο εικόνες, Αγίων, και προσπαθεί να μαθαίνει ελληνικά. Δηλαδή, αυτά τώρα μπορείτε να μου πείτε ότι είναι τυχαία. Καθόλου τυχαία. Καθόλου τυχαία. Ο Θεός είναι παντού. Ο Θεός μπορεί να μπει σε οποιαδήποτε ψυχή, μπορεί να πει αυτή που τον καλεί το Θεό. Οποιαδήποτε ψυχή που τον καλεί θα μπει ο Θεός. Γιατί είναι παντού. Έτσι μπαίνει και σε αυτά τα παιδιά που μετά αναζητούν τον Χριστό. Αναζητούν τους Αγίους. Ο Μάρκος απλώς είναι μικρός ακόμα. Ο άλλος ο Μάρκος που έχουμε συζητήσει, επίσης και αυτός είναι σε μια βάση στη Ιαπωνία αυτή τη στιγμή, που είναι γεμάτο εικόνες, και ο προστάτης του είναι ο Άγιος Ιωσήφ του Ησυχαστού. Από τότε που έχει διαβάσει το βιβλίο του Άγιου Εφραίμ του Κατουνακιώτη, έχει γράψει βιβλίο για το Άγιο Ιωσήφ του Ησυχαστού. Κάτι τέτοιο μου έχει πει, γιατί και αυτός δεν ξέρει καλά τα ρώσικα, εγώ δεν ξέρω τα αγγλικά, και έτσι δηλαδή υπήρχε μια συνεννόηση μεταξύ μας, και από τότε έχει αλλάξει το εσωτερικό του πνεύμα μέσα τους. Αμερικανός είναι αυτός. Είναι κατά αυτό Αμερικανός. Γεννήθηκε δηλαδή εκεί και είναι εκεί. Και βαπτίζεται τώρα σε 2 εβδομάδες σε ένα μοναστήρι εκεί στην Τσικάγο, κοντά στο Τσικάγο, κάπου σε αυτές τις περιοχές, και θα πάρει όνομα Ιωσήφ, το όνομα του Αγίου Ιωσήφ του Ησυχαστού. Έτσι, και το γνώρισαμε τους... έχουμε και άλλους Αμερικανούς μέσα στα καρούλα εκεί, στα κατουνάκια. Δεν το ξέρω, ήξερα έναν μόνο, αλλά έχουμε και άλλους. Και όταν το έμαθα, χάρηκα πάρα πολύ και τους έχω συνδέσει και μιλήσανε, και από εδώ και πέρα θα δούμε. Γιατί είναι μια απόφαση, το οποίο αυτό το παιδί που είναι από Αμερική
αυτός, αγαπητά μου αδέρφια, είναι από μια άφιη οικογένεια και δεν ξέρω πώς... Κοιτάξτε να δείτε πώς γίνεται. Από μια άφιη οικογένεια που είναι αβάπτιστος και θα βαπτιστεί τώρα σε 2 εβδομάδες και θα κάτσει κανένα μήνα μέσα σε μοναστήρι να κάνει ασκήσεις εκεί και μετά άμα το δώσει άδεια, δηλαδή ευλογία ο γέροντάς του, και ό,τι θα του πει ο γέροντάς του, εννοείται αυτό θα κάνει. Θα κάνει κάποιες διακονίες και μετά θα βαπτιστεί, θα πάρει το όνομα του Αΐου. Αλλά πού θέλω να καταλήξω, ότι είναι από μια οικογένεια άθιη και ένιωσε το Χριστό, ένιωσε την Ορθόδοξη πίστη μας. Δηλαδή, εμείς που είμαστε Ορθόδοξοι Χριστιανοί, βαπτισμένοι είμαστε. Μας έχουν βάλει στην κολυβήφτρα, μας έχουν βαπτίσει, μας βάλανε και λάδι. Ζούμε δηλαδή μέσα στην ευλογία. Και πώς δεν έχουμε αυτό δηλαδή δεν μπορώ να καταλάβω. Δηλαδή, άμα θα κοιτάξετε σε όλη την Ελλάδα, στην εκκλησία πηγαίνουν πόσο πάνε, 2%. Και αυτό δεν ξέρω άμα είναι ισχύει. Εγώ λέω 2% πάνε, σε όλη την Ελλάδα. Οι άλλοι 98% που είναι. Εκεί μου έρχεται λίγο αυτή η σκέψη, δηλαδή οι άνθρωποι από άφιες οικογένειες έχουν ζήλο προς την Ορθοδοξία μας. Και εμείς που είμαστε εδώ μέσα στην ευλογία είμαστε και υπάρχει λίγο, δεν ξέρω τώρα, αυτό άμα μπορεί ο Πάτερ Αρτέμιος να μας εξηγήσει από την άποψη σαν αγιορείτης πατέρας, θα ήταν πολύ ωφέλιμο για μας όλους να καταλάβουμε τι συμβαίνει σε εμάς. Δηλαδή, σε μια χώρα όπως είναι η Ελλάδα, που είναι ευλογία του Θεού είναι και έχει πολλές ευλογίες εδώ, και γιατί να γίνονται αυτό, να συμβαίνει αυτό, που να δεις ένα παράδειγμα. Και εγώ να σας πω, ήμουνα τώρα στο Καζακστάν, γεννήθηκα και πήγαινα 50 χιλιόμετρα στην εκκλησία. Δηλαδή, πώς γίνεται δηλαδή σε αυτές τις χώρες που είναι δύσκολα να έχεις πρόσβαση, ας πούμε, επικοινωνία δηλαδή με τις εκκλησίες και έχεις πιο πολύ ζήλο, ας πούμε, και βίψα προς την Ορθόδοξη πίστη μας, παρά όταν έχεις δίπλα στο σπίτι σου, εδώ πέρα, που λέει ο λόγος. Λοιπόν, υγεία και ευλογία σε όλους, λέει ο Μάρκος. Κατερίνα, καλώς τον Μάρκο μας. Δημήτρης, δυστυχώς σήμερα έχουμε μόνο 1.000 ή 2.000 Ρωμιούς που παραμένουν στην Κωνσταντινούπολη. Ο Δημήτρης είναι από Κωνσταντινούπολη, είσαι αδελφέ. Από πού είσαι, από εκεί, από μέσα είσαι? Κατάλαβα. Χαίρομαι πάρα πολύ, αδελφέ. Τόσο λίγοι έχουν μείνει, 1.000 με 2.000 μόνο. Και εγώ, αδελφέ, Ρωμιός είμαι. Έτσι λέγαμε εμείς στο Καζακστάν. Λέγαμε Ρωμαίος είσαι, ναι, Ρωμαίος είμαι, έτσι. Ρωμιός, έτσι λέγαμε εμείς. Που δεν ήξερα τι συμβαίνει, να σου πω την αλήθεια, δεν ήξερα τι συμβαίνει αυτό. Ήξερα ότι ο Ρωμιός, δηλαδή Έλληνας, δηλαδή έτσι νόμιζα ότι είναι. Γιατί στα ρώσικα μας λέγανε Γκρέκοι. Λοιπόν, Γκρέκ, και εμείς μεταξύ μας οι πόντιοι λέγαμε Ρωμαίος δηλαδή, Ρωμιός. Πολύ λίγοι μείνανε στην Κωνσταντινούπολη. Ο Πάτερ Αρτέμιος, ναι, είναι μικρός ακόμα ο Μάρκος και πρέπει να ψηθεί η πίστη και η σταθερότητά του. Μάρκ, where to most wonder, δεν τα ξέρω.
Μην ασχολείσαι με τα ποσοστά, κοίτα τον αγώνα σου. Αυτό κάνω, πατέρα Αρτέμιε, γιατί ο καθένας, νομίζω, πρέπει να κοιτάει τι έχει μέσα εδώ και να το δουλέψει λίγο, να διώξει τη κακή πλευρά που έχει μέσα. Ο καθένας μας κάτι κακό θα έχει μέσα και πρέπει να παλέψουμε με αυτό το κακό, να το διώξουμε από μέσα μας, και όλο αυτό γίνεται με εξομολόγηση, το νούμερο 1, γιατί με εξομολόγηση το διώχνεις. Πας, λες στο πνευματικό πατέρα για αυτό το κακό που έχεις μέσα σου και έτσι σε βοηθάει ο πνευματικός πατέρας και το διώχνει από μέσα σου, και με την Θεία Κοινωνία και προσευχή. Είναι πολύ σημαντικά αυτά, οπότε πιστεύω αυτός είναι και ένα υγιεινός δρόμος. Υγιεινός δρόμος για τους Ορθόδοξους, τους χριστιανούς μας. Εγώ πιστεύω ο Μάρκος, αυτός που είναι από Αμερική, σε κάνα 2 χρόνια θα το δούμε μέσα στο... Τώρα που μιλάμε, μπορεί σε 2 χρόνια θα το δούμε μέσα στην έρημο. Εκεί θα είναι με τους πατέρες. Γιατί είναι ένα παιδί, μίλαγε με κάθε ειλικρίνεια. Εχθές μιλάγαμε πάνω από 1 ώρα μέσω Viber. Έχει πει πολλά πράγματα, τα οποία είναι μια ιστορία ενός ανθρώπου. Μια ιστορία ενός ανθρώπου. Τώρα, δόξα σε Θεό. Εγώ απλά με αυτά τα γεγονότα ξεκινάω να καταλαβαίνω ότι ο Θεός διαλέγει, μήπως όταν υπάρχει θέληση, κάποιος θέλει δηλαδή κάτι από το Θεό, ο Θεός πάντα ανταποκρίνεται και πάντα θα βρεθεί εκεί και θα δώσει εκεί το σημάδι, το οποίο το καταλαβαίνει ο καθένας μας, το καταλαβαίνει όταν έρθει ο Θεός και σε βοηθάει. Και η Παναγία εννοείται. Γιατί δεν είναι τυχαία, δεν ξέρω, γιατί μου βγαίνει συνέχεια η λέξη «Αχ Παναγία» και «Αχ Παναγία» και συνέχεια την αναζητάω την Παναγία. «Αχ Παναγία». Όσο πολύ σκέφτεσαι τους Αγίους μας, την Παναγία, τον Ιησού Χριστό, όλα αυτά, προσευχούλα, τόσο πιο γεμίζεις μέσα μια ελαφρότητα, μια γαλήνη μέσα σου. Έτσι σου φέρνει μια έτσι ωραία αίσθηση. Αυτή η παροιμία που λένε ότι δεν σε σκοτώνει, σε κάνει πιο δυνατό. Αυτό δηλαδή τώρα μπορώ να πω αλλιώς για Άγιον Όρος, ότι εκεί όσο πιο πολύ κουράζεσαι, τόσο πιο πολύ σε κάνει πιο δυνατό. Δηλαδή αυτό μπορώ να πω εγώ. Να το κάνω μια μετατροπή. Και αυτό το νιώθω εγώ. Γι' αυτό λέω, θέλει ξενύχτη και κούραση, έτσι. Να υπάρχει μια εξάντληση. Κύριε Ιησού Χριστέ, αχ, Παναγία. Τα φρικτά καρούλα, αγαπητά μου αδέλφια. Το είδαμε και αυτό, το ζήσαμε και αυτό. Υπάρχει και πιο εύκολος δρόμος, δηλαδή πας όπως πήγαμε την πρώτη φορά, πας από ένα κομμάτι σε ένα και γυρίζεις. Τώρα εμείς όμως τα είδαμε όλα, έχουμε κάνει το κύκλο εκεί μέσα από τους κρυμούς
Δεν ξέρω πότε θέλετε να το... Πότε θέλετε να το ανεβάσω, είναι 1 ώρα 50 λεπτά που είναι όλο μόνο φρικτά καρούλα, δεν έχει κάτι άλλο εκεί πέρα. Δηλαδή έχω ξεχωρίσει εγώ τώρα, τα έχω κάνει σε 3 κομμάτια. Το ένα είναι η ομιλία του πατέρα Νικηφόρου, όλη δηλαδή ό,τι ομιλία έχει σε αυτό το ντοκιματέρ, τα έχω κάνει ξεχωριστά. Το συντομότερο λέει η Κατερίνα. Οπότε εντάξει, αφού θα το σκεφτώ εγώ και θα το κάνω πιο σύντομα. Και το άλλο το έχω κάνει το τελευταίο, δηλαδή αυτό που δεν έχετε δει ακόμα, και αυτό είναι περίπου 1,5 ώρα είναι. Είναι από την επόμενη μέρα, που ήταν όλη μέρα και μέχρι που βγήκα έξω από το καράβι. Είναι 1,5 ώρα εκεί, που έχω κατέβει κάτω στα καρούλια, γιατί εκεί κοιμήθηκα εγώ, κοντά στην Ασανά κοιμήθηκα, αλλά υπήρχαν και κάποιες ομιλίες εκεί των προσκυνητών, γιατί εκεί που είναι το ησυχαστήριο, το Γεννήσιος του Χριστού, είναι σαν πέρασμα. Όποιος περνάει, από εκεί περνάει και παίρνει και κανένα κέρασμα εκεί πέρα και μετά συνεχίζει το δρόμο του. Οπότε είναι σε ένα σημείο το οποίο όλοι περνάνε από εκεί. Και έτσι ερχόντουσαν κάποιοι προσκυνητές και έτσι έπαιρνα και ρεπορτάζ από αυτούς. Είδαμε και ένα φίδι εκεί πέρα, αυτό κάτι περίεργο φίδι ήταν. Δεν ήταν μακρύ, ένα κοντό ήταν, αλλά τυφλοφίδι, κάπως έτσι λέει, που δεν δάγωνε. Είδαμε και αυτό. Δηλαδή, κάθε φορά κάτι βλέπεις ξεχωριστό. Πάντως το βιντεάκι αυτό με τα φρικτά καρούλα είναι πολύ ωραίο. Τώρα θα το δείτε δηλαδή από την αρχή μέχρι τέλος. Κάτι καίγεται εκεί πέρα, τι είναι? Θα το δείτε από αρχή μέχρι το τέλος ένα πολύ ωραίο έτσι. Και είναι μοναδικό. Να σας πω ότι δεν πιστεύω ότι κάπου υπάρχει ένα τέτοιο βίντεο με τόσα πολύ ωραία, έτσι, πανέμορφα σημεία του και γενικώς δεν μπορείς να πας εκεί πέρα και να τραβάς και βίντεο κατεβαίνοντας, αλλά κατάφερα, δεν ξέρω. Αφού να φανταστείς εγώ που είμαι και βαρύς, εύσωμος είμαι και κατέφερα να περπατάω και να τραβάω βίντεο, οπότε πόσο επικίνδυνα θα είναι εκείνη τη στιγμή. Άλλο είναι στη κάμερα που βλέπουμε, που κρατάς το χέρι έτσι και νομίζω αυτή η απόσταση που τραβάω με το βίντεο κάνει μια διαφορά. Εκεί νομίζω κάπως φαίνεται λίγο, γιατί και εγώ κάπως κοιτάζω και λέω πώς πήγα εκεί πέρα, πώς ήταν αυτά. Αλλά εκείνη τη στιγμή αντί δεν το σκέφτομαι, αφού είχα και το GoPro, τράβαγα και με το άλλο με το σκηνή τσούκου κατέβαινα κάτω. Λέω μήπως αυτή η διαφορά είναι με το χέρι εκεί που το GoPro υποτίθεται ας πούμε είναι λίγο πιο μακριά και δείχνει και μήπως αυτό κάπως ξεγελάει ας πούμε το μάτι και δείχνει επιπλέον επικινδυνότητα από όσο υπάρχει στα αλήθεια, ας πούμε. Η Κατερίνα γράφει, αλήθεια είναι, δεν υπάρχει άλλο τόσο ωραίο. Οπότε, Κατερίνα μου, θα το κάνω πιο σύντομα την άλλη εβδομάδα. Απλά έχω και το δεύτερο μέρος, μάλλον θα το βάλω το δεύτερο μέρος. Πώς θα το κάνω εγώ τώρα. Να το
ανεβάσω αύριο ή μάλλον την Τρίτη θα ανεβάσω το δεύτερο μέρος και την Παρασκευή. Θα δούμε, θα κοιτάξω εγώ το μετά έτσι, πάντως την άλλη εβδομάδα θα τα ανεβάσω. Ο αδούλωτος μέχρι τέλος, να είσαι πάντα ευλογημένος από το Θεό και την Παναγία μας, Χριστό αδελφέ μας Νικόλα, που μας δίνεις την ευκαιρία και δούμε το ευλογημένο αυτό το μέσα από το υπέροχο βίντεο σου. Να είσαι καλά, Χριστό αδελφέ μου, να είσαι καλά. Ειλικρινά, αυτά τα μηνύματά σας με κάνουν πιο έτσι δυνατό, νιώθω πιο χαρούμενος, δηλαδή ότι κάνω κάτι το οποίο σας αρέσει. Αυτό σημαίνει ότι δεν ήταν όλος ο κόπος, δεν ήταν έτσι απλά, ας πούμε, ότι υπάρχει και ένα που χαροποιεί εσάς, που σας κάνει μάτιος. Ναι. Ευχαριστώ πολύ. Βοηθήστε και εσείς καμιά φορά, γιατί εντάξει, δεν βρίσκω τις λέξεις καμιά φορά, γιατί τι να κάνω. Δεν πειράζει. Να είναι ευλογημένο. Έτσι είναι όπως τα λες. Γι' αυτό χάρη τα σχόλια σας και όλα αυτά μου δίνετε αυτή την διάθεση να προχωρήσω και να κάνω σε ελεύθερο χρόνο πάντα να κάνω αυτές τις κάλυψεις. Γιατί, όπως έλεγα και στην αρχή του live, προηγείται πάντα το προσκύνημα και πνευματικό σκοπός, ο πνευματικός σκοπός, πνευματικό αγώνα να δίνουμε, γιατί το μυαλό μας πάντα να έχουμε εκεί γι' αυτό και πηγαίνω και περισσότερες φορές ομιλάω με τους γέροντες, κάποιοι δίνουν ευλογία, κάποιοι δεν δίνουν ευλογία, οπότε είναι αναλόγως ας πούμε κάποιους γέροντες που δεν έχει ευλογία, δεν μπορώ να τους καλύψω, αλλά απλά σας το λέω να ξέρετε ότι πηγαίνω και μιλάω με τους γέροντες. Αυτό μου αρέσει, αυτό με κάνει, ας πούμε, με τον Πάτερ Αντώνιο. Με τον Πατέρ Αντώνιο έχω μιλήσει όχι και λίγες φορές, πολλές φορές. Πηγαίνουμε έτσι και συζητάω, γιατί δεν είναι ο σκοπός μου να πάω απλά να περάσει την ώρα μου. Όχι. Υπάρχει κάποιος σκοπός, υπάρχει κάποιος πόνος, υπάρχει κάποια ενόχληση μέσα. Δηλαδή όλα αυτά πηγαίνεις και αναζητάς αυτά. Εκτός από την εξομολόγηση που κάνεις, αναζητάς και στο περιβόλι της Παναγιάς, μιλώντας με τους γέροντες κάποια θέματα τα οποία αναζητάς εκεί και προσπαθείς να τα λύσεις και να τα βρεις τις απαντήσεις. Είτε είναι για σένα, είτε είναι για τους ανθρώπους δικούς σου που τους ξέρεις και σε στέλνουν μηνύματα για να μάθεις για πολύ. Τώρα είμαστε και μια οικογένεια, μεγάλη οικογένεια, και δόξα σε Θεό μεγαλώνει και μεγαλώνει αυτή η οικογένεια, που είμαστε Life in Greece, έχουμε στο Viber, έτσι συζητάμε, και όλα αυτά τα θέματα να ξέρετε ότι τα βρίσκεις στο περιβόλι της Παναγιάς, και εκτός από αυτό τα βρίσκεις τόσο που σε βοηθάνε πάρα πολλά. Αλλά εκτός από αυτό, βλέπετε, πηγαίνω, μοιράζομαι εσάς αυτά τα στιγμιότυπα τα οποία, γιατί να μην δουν και οι γυναίκες, τουλάχιστον όχι ότι θέλουν ότι θα έρθουν και που λένε ότι θα ανοίξουν. Όχι, οι γυναίκες δεν θα έρθουν εκεί πέρα, ειδικά οι πιστοί
δεν θα έρθουν ποτέ εκεί, αφού ξέρουν ότι απαγορεύεται. Εκεί είναι η μόνη γυναίκα που είναι στο περιβόλι της Παναγίας, είναι η Παναγία. Λοιπόν, αλλά γιατί να δουν εδώ, όχι μόνο γυναίκες, τα φρικτά καρούλια έχουν δει και πολλοί άντρες, ας πούμε, αδέλφια, δεν έχουν δει πώς είναι. Γιατί δεν είναι εύκολο προσβάσιμο, είναι πάρα πολύ δύσκολο το σημείο αυτό, αλλά εκτός από αυτό, δείχνοντας τα βιντεάκια, δείχνεις και στους αδελφούς μας, που είναι Ορθόδοξοι Χριστιανοί, για να δούνε πώς είναι η Ορθοδοξία μας, πώς είναι ο Ορθόδοξος τόπος, το οποίο είναι μέσα στην Ελλάδα μας αυτή η ευλογία του Θεού. Αυτή η ευλογία του Θεού και της Παναγίας, το οποίο είναι μέσα στην Ελλάδα μας. Αντώνης Γάλλος. Θέλω να στείλω λάδι από Καλαμάτα στους ασκητές, αλλά πώς θα γίνει? Τώρα, άμα θέλεις να στείλεις κάτι, συνήθως τι στέλνουν σε μένα και εγώ θα τους ανεβάζω πάνω. Διαφορετικά, έχει διεύθυνση εκεί πέρα, μπορώ να σου δώσω εγώ τη διεύθυνση να τα στείλεις μέσω ταχυδρομείο, ναι. Αλλά ταχυδρομείο είναι πολλά τα κιλά, οπότε θα είναι πολλά τα έξοδα. Οπότε άμα είσαι κάπου εδώ Αθήνα, θα έρθω εγώ να το πάρω, που λέω ο λόγος. Και θα το ανεβάσω εγώ. Απλά πρέπει να γράψεις τα ονόματα εκεί πέρα, οπωσδήποτε, γιατί με μαλώνουν οι πατεράδες, ότι δεν παίρνουν τα ονόματα, γιατί κάτι όπως λέει ο Πάτερ Δωρόπιος, ότι μας στέλνουν πράγματα, πρέπει να κάνουμε και εμείς κάτι για αυτούς τους ανθρώπους, αδελφούς. Οπότε είναι πολύ, πολύ σημαντικό αυτό. Να υπάρχουν ονόματα, δηλαδή υπέρ υγείας, υπέρ αναπαύσεως ή οτιδήποτε εκεί πέρα ό,τι είναι, για να το διαβάσουν οι πατέρες πάνω. Για να επικοινωνήσεις μαζί μου, αδελφέ Αντώνιε, θα με βρεις στο email εκεί πέρα, να σου δώσω το τηλέφωνο μου και έτσι μπορούμε να κάνουμε μια επικοινωνία. Πανάγος. Τα καλύτερα βίντεο για το Άγιον Όρος είναι τα δικιά σου. Ευχαριστώ πολύ για τις εικόνες που μας δείχνεις. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Χριστό αδελφέ, Παναγώ. Ειλικρινά χαίρομαι πάρα πολύ. Να ξέρετε ότι δεν ήταν, τώρα σας το λέω ότι δεν ήταν εύκολο, τώρα, εκείνη τη στιγμή πάλι σας λέω δεν έχω καταλάβει τίποτα. Ήταν χρόνο μηδέν για μένα. Δηλαδή ξεκινήσαμε τη εκδρομή, μέχρι που γυρίσαμε ήμουνα σε ένα άλλο κόσμο. Σε ένα άλλο κόσμο, ένα κομμάτι παράδεισο έχω ζήσει, δεν ξέρω, κάτι τέτοιο. Αλλά μετά τώρα έχω συνειδητοποιήσει ότι που πήγα τι έκανα και σπηλιές, μπήκα σε σπηλιά εκεί 100 μέτρα, 150, δεν ξέρω πόσο μέτρα, γιατί μέσα εκεί τι να υπολογίσει. Μετά κάποια στιγμή φεύγοντας πέρασα άλλη σπηλιά και μετά πήγαμε σε μια άλλη που είναι από κάτω, εκεί μπαίνεις και ήταν ωραία, σαν να ήμασταν σε ένα βυθό του ωκεανού, έτσι ένιωσα εγώ. Ό,τι θέλεις, αδελφέ Αντώνη, εγώ αυτά κάνουμε, ας πούμε, όποιος θέλει να στείλει, οτιδήποτε, αυτά κάνω, γιατί ούτως κι άλλως
δεν πηγαίνω για μένα, πηγαίνω για όλους μας, έτσι για να... γιατί ο σκοπός μας είναι αυτός, να μπορούμε να βοηθάμε ένας τον άλλον όσο μπορούμε. Δηλαδή, είμαστε Χριστό αδέλφια και αυτό πρέπει να το κρατήσουμε όσο πιο γερά γίνεται, όσο πιο δυνατά γίνεται, να μην σπάσει αυτό. Και θα δείτε πως δεν θα έχουμε προβλήματα σοβαρά στο μέλλον σε θέμα οτιδήποτε που δεν έχει σχέση. Δηλαδή ο Θεός θα βοηθάει και θα δίνει πάντα λύσεις. Όπως λένε και ασκητές, να είμαστε πάντα. Έκανα παρέα με Πόντιους 10 χρόνια στον Καρέα από Καζαχστάν, από Τσιλίκ. Και εγώ Καζαχστάν γεννήθηκα, αδελφέ, από το Παχταράλ είμαι. Παλιά λεγόταν Παχταράλ, τώρα λέγεται Μαχταράλ. Είναι η επαρχία του Τσιμκέντη. Δηλαδή, από εκεί ήρθα 18 χρονών. Αλλά ο Θεός μας κράταγε εκεί πέρα, μας κράταγε, μας βοήθαγε, δηλαδή εκεί όντως είχαμε το Θεό εμείς, την πίστη μας και αυτό μας κράτησε. Αυτό μας κράτησε και μας κράτησε έτσι που που μπορέσαμε να ζούμε εκεί πέρα και να εγκατασταθούμε εκεί και κάναμε υπομονή και ήρθαμε στην Ελλάδα το 1990. Λοιπόν, αυτό είναι το email μου, Αντωνία, αδελφέ. Εκεί, άμα θα γράψεις, οτιδήποτε γράψεις, θα σου δώσω εγώ το τηλέφωνο μου. Έτσι, έστω ώστε να το έχεις το τηλέφωνο για να επικοινωνήσουμε μετά. Καλησπέρα, αδελφέ μου. Πότε έρχεσαι Νιουρεμβέργη? Guten Abend, mein Bruder. Νιουρεμβέργη, Ήταν να πάω, ξέρεις πού. Έχω το μπατζανάκι μου στο Ανόβερο εκεί. Όχι στο Ανόβερο, πιο κοντά. Και ήταν να πάω εκεί, αλλά δεν πήγα. Πήγα τελικά, άλλαξα το πρόγραμμα και δεν πήγα Γερμανία, πήγα εδώ στη Ρόδο. Τώρα πρώτα ο Θεός, έχω στο μυαλό μου να πάω Γεωργία, γιατί έχει πάρα πολλά μοναστήρια εκεί. Να πάω να προσκυνήσω στη Γεωργία, εκεί έχει την Αγία Τριάδα, έχει το Άγιο Νίνο, έχει πολλά προσκυνήματα και γνώρισα ένα πάτερ, το πάτερ Νικόλαο, που μένει Τυφλίδα και μου είπε ότι θα με ξεναγήσει εκεί. Οπότε έχω το πρόγραμμά μου για Γεωργία. Πρώτα ο Θεός. Αδελφέ Μιχαήλ,
θα έρθω και στη Γερμανία, γιατί έχω και τον Μπατζράκο μου, έχω να το δω από το 2013. Οπότε εννοείται ότι θα έρθω στη Γερμανία, που εξάλλου έχω έρθει πολλές φορές. Απλά ξέρεις τι, αδελφέ μου, ξέρεις τι θα κάνεις. Θέλω να μου κάνεις ένα πρόγραμμα με τις εκκλησίες εκεί, τις ορθόδοξες εκκλησίες. Δηλαδή, να πάω να προσκυνήσω και άμα υπάρχουν μοναστήρια, που δυσκολεύομαι λίγο να ξέρω ότι υπάρχουν, γιατί και τα παιδιά που έρχονται μαζί μου στο Άγιον Όρος, για να πάνε να κάνουν εξομολόγηση, κάνουν χιλιόμετρα εκεί πέρα. Χιλιόμετρα. 100-200 χιλιόμετρα μπορεί να κάνουν. Είναι λίγο δύσκολο. Εντάξει, εγώ πιστεύω εσύ, Μιχαήλ, κάτι θα βρεις εκεί πέρα. Ναι, ναι. Λοιπόν, δεν ξέρω και πολλά από ίντερνετ. Το mail σου που φαίνεται. Το mail τώρα από πάνω έχω γράψει εγώ σχόλιο. Ένα κίτρινο, να βλέπεις που λέει Life in Greece. Αυτό εγώ το έγραψα. nickporonidis@gmail.com. Αυτό είναι το email μου. Λοιπόν, δεν πειράζει, αδερφέ μου, να είναι ευλογημένο, ίσως να τα πούμε από κοντά κάποτε. Βέβαια θα τα πούμε και εσύ, άμα κάποια στιγμή θα έρθει ο Άγιον Όρος, πιο πιθανόν εκεί μπορεί να βρεθούμε, γιατί είναι ένα τόπο το οποίο το αγαπάω πάρα πολύ. Το έχω αδυναμία μου αυτό το τόπο, γιατί είναι ένα ζωντανό τόπο εκεί πέρα, εκτός από τους αγιορείτες πατέρες που είναι εκεί πέρα μόνιμοι κάτοικοι. Είναι και το περιβάλλον ολοζώντανο εκεί πέρα, δηλαδή τα πάντα είναι σαν να βουτάς μέσα στην Ορθοδοξία, δηλαδή ζεις μέσα στην Ορθοδοξία, μυρίζεις Ορθοδοξία, νιώθεις έντονα την Ορθοδοξία εκεί πέρα, την αγάπη προς το Τριαδικό Θεό. Глаза, зеркало, ду. Ο Αντώνης πρέπει να μιλάει, наверное, по-русски понимаешь, да, или как, я не знаю. Μιλάς ρώσικα, γκρουζίν λες ο άλλος. Γκρουζίν κοίτα δεις, εγώ λέω ότι θα πάω στη Γεωργία, επειδή έχει πάρα πολλά, ορθόδοξη χώρα είναι η Γεωργία, έχει πάρα πολλά μοναστήρια και πολλών ετών, γιατί έχουν και αυτοί μοναχισμό, είναι δηλαδή κοντά σε εμάς, στους Έλληνες, σαν ορθόδοξοι, γιατί έχουμε ίδια πίστη με τους Αρμένιους, με τους Γεωργιανούς. Οι Αρμένοι είναι κόπτες, είναι χριστιανοί και αυτοί είναι μεν, αλλά είναι κόπτες. Κάνουν το σταυρό ανάποδα, από αριστερά προς δεξιά. Ή το ανάποδο τώρα, εντάξει, μπερδεύομαι λίγο. Ο Γιώργος Αθανασιάδης. Απίφανο το βίντεο για τα καρούλια, Νικόλα. Να είσαι καλά, αδελφέ Γεώργιε. Τεμέτερον. Αυτό που έγραψε και στο σχόλιο, άμα δεν ήταν ο Πάτερ Βασίλειος, όχι δεν θα το έβλεπα, δεν θα πήγε να κάνει εκεί πέρα.
Όλα είναι χάρη του πατέρα Βασίλειου. Δηλαδή όλα αυτά που έχει κάνει είναι, όλα ήταν εξαιρετικά, όλα ήταν εξαιρετικά και μη σας πω ότι και ο Πάτερ Βασίλειος εκτός από την ξυνάγηση έδειξε και κάποια πράγματα, δηλαδή ανέβαινε σε κρεμούς εκεί, κάτι αυτά. Εκεί που βλέπεις, δηλαδή εκεί που ήμασταν εμείς, πάλι σας λέω, δεν ήταν έτσι όπως το δείχνει η κάμερα. Δηλαδή στη κάμερα το βλέπεις πολύ τρομακτικά. Εκεί όμως είναι αλλιώς. Εντάξει, δεν θα πήγαινα εγώ ποτέ εκεί που πήγε ο Πάτερ Βασίλειος, σε κάτι κρεμούς εκεί πέρα, αλλά για να πάει αυτός, έχει πάει εκεί πόσες φορές. Ξέρει κάθε πέτρα που είναι, ξέρει κάθε δέντρο που μεγαλώνει. Αφού είναι το σπίτι τους εκεί πέρα. Το σπίτι τους, γνωρίζουν τα πάντα. Και αυτό δηλαδή ήταν για ένα σαν έξτρα μπόνους σε, σε αυτή την πεζοπορία, μπορώ να πω, που μας έχει δώσει ο πατέρα Βασίλειος. Ειδικά αυτή η φάση εκεί με τη σπηλιά ήταν για μένα κάτι το οποίο ήταν πρωτοφανής. Πρωτοφανής, αυτό δεν το έχω ξαναζήσει ποτέ εγώ. Λέγανε οι φίλοι μου, λέει ο Αντώνης, μη μιλάτε, έχουμε το Ρουφιάνο, καταλαβαίνει ρώσικα. Κοίτα, δεις, ρώσικα εγώ ξέρω επειδή το σχολείο τελείωσα σοβιετικό. Όπως έχω πει ότι γεννήθηκα εγώ στο Καζαχστάν και νιώθω πολύ χαρούμενος που γνωρίζω μια ξένη γλώσσα η οποία βασικά όλη η Ανατολική Ευρώπη γνωρίζουν τα ρώσικα, όπως ήταν η παλιά Σοβιετική Ένωση, πώς ας πούμε τα αγγλικά, έτσι από εδώ μεριά δηλαδή γνωρίζουν τα ρώσικα, η οποία εγώ χαίρομαι πάρα πολύ που γνωρίζω γενικώς ξένες γλώσσες, γιατί με αυτό εύκολα συνοηθούμε στη δουλειά και στη ζωή. Γιατί παλιά ταξίδευα στο εξωτερικό εγώ και νταλικέρης ήμουνα και έτσι μάθαινα τις λέξεις. Τα γερμανικά, ας πούμε, στο σχολείο έχω τελειώσει και μετά όταν πήγαινα στο Düsseldorf, μέσα σε 5 χρόνια, 6 χρόνια που πήγαινα εκεί, σε 6 μήνες έμαθα εγώ, τα θυμήθηκα δηλαδή και μίλαγα τα γερμανικά, μπόρεσα να συνοηθώ. Αυτά. 10 χρόνια μαζί ήμασταν, ξέρω τα πάντα για τους πόντιους της Ρωσίας. Κοίτα, αδελφέ Αντώνη, τώρα το 1988 που ξεκίνησε, ας πούμε, να έρχονται οι πόντιοι από την πρώην Σοβιετική Ένωση, εγώ ήρθα το 90 τότε και μέχρι τέλη το 90 ερχόντουσαν. Αλλά η πιο βασική δηλαδή πλήθος κόσμων τότε ερχόντουσαν από το 88 μέχρι 92. Μετά γινόντουσαν πιο αριά. Οπότε εγώ είμαι 35 χρόνια αδελφέ εδώ πέρα στην Ελλάδα, δόξα σε Θεό, τα παιδιά εδώ μεγαλώσανε, γεννηθήκανε εδώ και τα 3 παιδιά μου, εδώ γεννηθήκανε, μεγαλώσανε, οπότε εγώ ξέρεις η βάση ποια είναι,
αδελφέ Αντώνη, άνθρωποι να είμαστε. Δεν έχει να κάνει με ηθαγένεια ο καθένας από πού είναι και τι είναι. Εμείς τώρα εδώ που μιλάγαμε πριν, μιλάγαμε για ανθρώπους που είναι από παντού. Από παντού, δηλαδή από Αμερική. Συνήθως συζητάγαμε τώρα που ήταν τα παιδιά από την Αμερική, το οποίο βαπτίζονται, γίνονται Ορθόδοξοι Χριστιανοί. Το οποίο τους ξέρω και μιλάμε στο τηλέφωνο. Εντάξει, μπορεί να μην ξέρω καλά τα αγγλικά, αλλά έτσι συνεννοούμαστε. Και θέλω να πω ότι η ηθαγένεια είναι η ηθαγένεια. Εντάξει, τώρα να κρατάμε βάση στην ορθόδοξη πίστη, γιατί χωρίς το Θεό δεν είμαστε τίποτα εμείς. Και στο Καζαχστάν που ήμασταν, είχαμε εικονοστάση και πάντα κάναμε προσευχές. Πάντα κάναμε προσευχές και πηγαίναμε κάθε Κυριακή με το λεωφορείο, πηγαίναμε στην εκκλησία, η οποία ήταν αρκετά χιλιόμετρα μακριά από το σπίτι. Οπότε αυτό, ας πούμε, για μένα σαν Νίκος, εγώ βλέπω πρώτα τον άνθρωπο, τη ψυχή του ανθρώπου, γιατί η ηθαγένεια δεν θα σας πω ότι με επηρεάζει και Σήμερα πήγα στο Άγιο Εφραίμ, στο Νεομάρτυρα, εκεί στη Νέα Μάκρη, και δίπλα μου ήταν ένας από Ινδία, από Αμερική ήρθαν αυτοί, και ήταν Ορθόδοξοι Χριστιανοί, βαπτισμένοι. Και έκανα selfie εγώ μαζί του, έχω κάνει selfie και μίλαγα. Αυτός μίλαγε αγγλικά, εγώ ελληνικά, και έτσι κουτσά στραβά κάπως. Τώρα θα σας πείξω γιατί θα μπαίνει στο κινητό. Σήμερα βγάλαμε φωτογραφία. Ινδός είναι αυτός, αλλά είναι Αμερικάνος, από Αμερική, βαπτισμένος Ορθόδοξος Χριστιανός. Και θέλω να σας πω ότι από την εξωτερική πόρτα είσοδος που μπαίνεις στο μοναστήρι, μέχρι κάτω είχε κόσμος. Δηλαδή, πρώτη φορά έχω δει τόσο πλήθος κόσμο να είναι για να έρθει για προσκύνημα στο Άγιο Εφραίμ της Νέα Μάκρης. Λοιπόν, 10 χρόνια μαζί ήμασταν, ναι, έχω έρθει και στον Ασπρόπυργο που έχουν σπίτια με σάουνα, έτσι ακριβώς ο άνθρωπος μετράει αν και επηρεάζεσαι με το κοινό και πολιτικό σύστημα, βοήθειά σου. Λέει ο Αντώνης, ο Ευάγγελος, καλησπέρα φίλε Νίκο, καλό μήνα σε όλους. Υγεία και ευλογία, Χριστάδελφε, Ευάγγελε. Καλησπέρα, χαίρετε και ό,τι καλύτερο σε εύχομαι. Νίκο, γνώρισες ότι με τους διωγμούς των ποντίων πήγαν μερικοί στην Ινδία. Δεν το ξέρω, αδελφέ, δεν το γνωρίζω. Λες να ήταν πόντιος.
Χριστός και Παναγία. Κοίτα, εγώ έτσι πως είμαστε, δεν είναι τίποτα έτσι περίεργο, ότι εμείς οι πόντιοι έχουμε φτάσει παντού, δηλαδή, πού μόνο δεν είμαστε. Πλάκα, άμα θα κοιτάξεις, εγώ γεννήθηκα στο Καζακστάν, ο άλλος στην Κυργιζία, ο άλλος στο Τουρκμενιστάν, η άλλη Γερμανία, Αυστραλία, Καναδά, Αμερική, Νότια Αφρική, και στη Νότια Αφρική, Κεπτάουν από εκεί, πόσους Έλληνες έχουμε, στους Φιλιππίνες. Τι να πω, να μην έχουμε στην Ινδία, να μην έχουμε στην Κίνα. Τι να πω τώρα. Να είναι ευλογημένο, αδερφέ, δεν επηρεάζει. Παντού. Το θέμα είναι, ήμασταν σε ένα πόντο ήμασταν, δηλαδή αυτό το κομμάτι που λέγεται πόντος στην Μαύρη Θάλασσα, στην Εύξηνο πόντο, και κοίτα πώς έχουν κάνει ολόκληρο λαό, πώς σκορπίσαν σε όλο το πλανήτη. Το προηγούμενο αιώνα. Τι μας έχουν κάνει. Τους προπαπούδες μας, γιατί εγώ είμαι 4ης γενιάς. Δεν ξεχνιέται αυτό όμως. Το ξεχνάς, μην το ξεχνάς. Αλλά, εντάξει, κάνεις υπομονή, αδερφέ, γιατί η ζωή συνεχίζεται. Κάνεις υπομονή και η ζωή συνεχίζεται. Κατάλαβες, γι' αυτό. Έχουμε το Θεό. Ο Θεός οτιδήποτε γίνεται στη ζωή θα το δικαιώσει ο Θεός. Θα φέρει το δίκαιο και θα είναι. Απλά χρειάζεται χρόνο. Θέλει υπομονή. Με υπομονή όλα γίνονται. Εμείς, αγαπητά μου αδέλφια, ας κοιτάξουμε τώρα τους εαυτούς μας, γιατί έρχονται δύσκολα και μην αφήσουμε να σπάσουμε το εαυτό μας και να τρέχουμε να κάνουμε ό,τι να μας επιβάλλουν. Όταν ακούτε κάτι ότι είναι υποχρεωτικό και επιβάλλουν, κάτι γίνεται εκεί πέρα. Θέλει προσοχή και βλέποντας και κάνοντας, αγαπητά μου αδέλφια, βλέποντας και κάνοντας. Είναι όπως και τα εμβόλια. Τρέξαμε, γρήγορα πάμε να κάνουμε. Τι πας να σωθείς, δηλαδή από τι? Από τι να σωθείς? Έχει αγάπη στο τριαδικό Θεό. Έχει αγάπη στο τριαδικό Θεό και μη φοβάσαι τίποτα. Τίποτα μη φοβάσαι. Άμα δεν έχεις αγάπη στο τριαδικό Θεό, δεν έχεις αγάπη πουθενά και δεν είσαι ένα τίποτα. Απροστάτευτος είσαι. Απλά είσαι απροστάτευτος. Αν δεν αγαπάς το τριαδικό Θεό μας, που είναι ολοζώντανος. Όταν αγαπάς πραγματικά, δεν έχεις ούτε φόβο έχεις, ούτε στεναχώρια έχεις, ούτε στρες έχεις, τίποτα δεν έχεις. Έχεις αγάπη και γαλήνη μέσα στη ψυχή. Αυτά έχεις μέσα στη ψυχή. Είναι απλά τα πράγματα. Απλά τα πράγματα όταν αγαπάς. Όταν αγαπάς, έχεις αγάπη μέσα εδώ. Όταν έχεις αγάπη. Άμα δεν έχεις αγάπη και έχεις πονηριά και έχεις άλλα πράγματα που είναι του πονηρού, τότε θέλεις δουλειά. Και από πού να ξεκινήσεις? Από το πνευματικό σου. Δεν γίνεται να κάνεις εξομολόγηση. Δεν γίνεται αυτό. Να κάνεις εξομολόγηση. Να παίρνεις την Θεία Κοινωνία και απ' την άλλη να μην είσαι καλός ορθόδοξος χριστιανός και να μην έχεις αγάπη μέσα σου. Δεν γίνεται. Κάτι δεν πάει καλά τότε. Ή δεν κάνεις καθαρή εξομολόγηση ή κάτι δεν πάει καλά. Γιατί
Ο άνθρωπος, ο σωστός, ο ορθόδοξος χριστιανός έχει αγάπη μέσα εδώ. Αγάπη. Και προστατεύεται από το Θεό και την Παναγία. Και προσευχούλα. Θέλει προσευχικούλα συνέχεια. Συνεχόμενη προσευχούλα. Άμα, όπως λέει, κάνουμε συζήτηση και μου λέει ο ένας, εγώ λέει, όχι Παναγία μου, δεν πάω λέει εκκλησία. Εγώ λέει δεν πάω εκκλησία, εγώ είμαι καλός λέει, εγώ εκκλησία δεν πάω. Δεν έχω κάνει αμαρτίες, είμαι τόσο καλός, κάνω ελεημοσύνης, άμα σταματάω στα φανάρια και βίνω στους φτωχούς εκεί κέρματα, βίνω, ξέρεις, πάντα βίνω κέρματα εκεί. Εγώ είμαι καλός, λέει και αυτό. Δηλαδή, τι να το πω εγώ σε αυτό το άνθρωπο. Δεν πάει εκκλησία και βίνει, ας πούμε, στα φανάρια εκεί πέρα, βίνει κέρματα στους φτωχούς, που λέει αυτός, και δεν, λέει, δεν φωνάζει με τους άλλους, δεν βρίζει κανένα δεν βρίζει και είναι τι να σου πω, είναι καθαρός αυτός. Τι συμπεράσματα είναι αυτά. Μόνος του βάζει συμπέρασμα δηλαδή. Ούτε εξομολόγηση, ούτε πνευματικό πατέρα έχει, ούτε η εκκλησία πηγαίνει. Πώς γίνεται να είσαι τόσο καθαρός δηλαδή. Χριστός και Παναγία. Επειδή εγώ μιλάω με πάρα πολύ κόσμο, βλέπω πάρα πολύ κόσμο, εγώ όταν βλέπω ότι ο άνθρωπος είναι άλλον τάλλον, απλά δεν του μιλάω καθόλου. Μια καλησπέρα, τι κάνεις, πώς είσαι. Άμα βλέπω ότι έχει ενδιαφέρον να ακούσει κάτι, θα του μιλήσω. Άμα είναι άλλον τάλλον, δεν ασχολούμαι, γιατί αγαπητά μου αδέρφια, το λέω και σε εσάς. Με όλη μου τη αγάπη προς εσάς. Σας το λέω. Μην φορτώνετε το μυαλό σας. Άμα βλέπετε ο άλλος δεν καταλαβαίνει, αυτό σημαίνει ότι δεν καταλαβαίνει. Μην ασχολείστε με αυτούς. Μην ασχολείστε με αυτούς. Ασχολείστε μόνο με τους ανθρώπους που σας καταλαβαίνουν, που είναι σαν εσάς. Και η συζήτησή σας να είναι πάντα για αγάπη, όχι για συναχώρια, όχι για να... Όπως είχαμε έναν εκεί, που έλεγε συνέχεια διάφορα εκεί πέρα, ολόκληρο τέτοια κείμενα έγραφε εκεί, αυτός είναι έτσι, αυτός είναι... Άσημα ευλογημένη τώρα, ευλογημένη. Εδώ εγώ το πέταξα από την τηλεόραση, να μην βλέπω ότι τώρα έρθεις εσύ, άνοιξα την ομάδα και να μας γράψεις εκεί ολόκληρα κείμενα εκεί πέρα για σκοτώσανε, κάνανε, ράνανε. Να έχεις καθαρή συνείδηση, πρέπει να έχεις και να μιλάς για αγάπη. Ναι, αγάπη να μιλάς. Λοιπόν, για να διαβάσουμε μηνύματα εδώ, γιατί... Από την σωθείς, από την να σωθείς, αν χάσεις την ψυχή σου, που είναι το μόνο που παίρνεις μαζί σου. Στο Ιράκ, στην Συρία, παντού στην Ανατολή πήγαν πόντι, το είδα προχθές στο YouTube. Αλήθεια. Λοιπόν, η Κατερίνα έβησε το μήνυμα. Η Θεοδόρα, μπράβο Νικόλαε, μου θέλει μεγάλη προσοχή και τα μάτια μας ανοιχτά. Δεν δέχτηκα ούτε θα δεχτώ κάτι με την βοήθεια του Θεού. Εννοείται, ο Θεός θα μας δώσει και σημάδια. Όταν σας λέω, δεν είναι κάτι δηλαδή απλά το λέω κάποια τα οποία τα γνωρίζω μέσα μου, δηλαδή τώρα δεν θα το καταλάβετε εσείς και θα λέω κάποια πράγματα τα οποία δεν ξέρω.
Πολύ απλά, ο Θεός θα μας καθοδηγήσει. Θα μας δώσει σημάδια. Με οτιδήποτε τρόπο θα το καταλάβουμε. Αυτό που λέει και η Θεοδόρα, τα μάτια μας να έχουμε και το μυαλό μας ανοιχτά, να ξέρουμε ότι κάποια στιγμή κάτι θα γίνει και απλά πρέπει να είμαστε έτοιμοι. Αυτό δεν σημαίνει ότι πρέπει να τρέχουμε τώρα στο σούπερ μάρκετ και να πάρουμε παλέτες εκεί πέρα, τροφήματα εκεί, να βιάσουμε ράφια, να μας πιάνει ένας πανικός. Όχι. Να ζούμε κανονικά όπως όλος ο κόσμος, απλά να έχουμε τα μυαλά μας να λειτουργούν, να βλέπουμε. Εξάλλου, δεν είμαστε μόνοι μας. Είμαστε αρκετοί πολλοί. Αρκετά πολλοί είμαστε. Που υπάρχει μια ίδια μυαλά, μπορώ να πω, ίδιες σκέψεις, ίδια νοοτροπία. Γι' αυτό τι συμβαίνει, ότι και στην εκκλησία μέσα, καμιά φορά πηγαίνεις και εκεί μπορείς να βρεις, ας πούμε, οτιδήποτε. Εκεί μεταξύ μας θα βοηθιόμαστε, μέσα στην εκκλησία. Νίκο, υπάρχουν πολλοί άθεοι, έχει φύγει ο κόσμος από το Θεό. Λέω ο Δημήτρης, προσπάθεια συνεχόμενη χρειάζεται από όλους. Και αυτό πώς θα βοηθήσω και αυτοί πώς θα βοηθήσουν, Νικόλα. Δεν θέλουν να βοηθήσουν, αδελφέ μου. Γιατί φεύγουν από το Θεό όμως? Δεν αναρωτιέσαι γιατί φεύγουν από το Θεό? Εμείς γιατί δεν φεύγουμε και αγαπάμε? Εμείς προσπαθούμε, και όχι μόνο εμείς, και σαν εμάς ανθρώποι. Γιατί εμείς αγαπάμε το Θεό μας, το τριαδικό Θεό μας, που είναι ο δοζώντανος, η πίστη μας. Και σαν εμάς που είμαστε, πόσοι κόσμο είμαστε. Γιατί μπορώ να πω ότι είναι αδύναμοι μέσα εδώ. Έχουν αυτή την αδυναμία. Ο λόγος ποιο μπορεί να είναι? Ότι άμα δεν έχεις δει, δηλαδή δεν έχεις ζήσει κάποια πράγματα, τώρα θα βάλω ένα παράδειγμα του εαυτό μου, δεν ξέρω, μπορεί να μην ταιριάζει σε όλους αυτό, γιατί δεν ξέρω ο καθένας τώρα πώς έχει μεγαλώσει τη ζωή του. Εγώ, ας πούμε, 18 χρονών άλλαξα χώρα, ήρθα από τα στέπια του Καζαχστάν, ήρθα στην Ελλάδα, παντρεμένος, έφτιαχνα σπίτι εδώ, σε αυτό το σπίτι που διαμένω, επί 8,5 χρόνια δηλαδή, ήμουν πιτσιρικάς τότε και ήταν δύσκολα τότε για μένα, αλλά θέλω να πω ότι πέρασα αυτές τις δυσκολίες και με έχει κάνει λίγο πιο έτσι δυνατό χαρακτήρα και πάντα αναζητούσα το Θεό, πάντα είχα το σταυρό πάνω μου από μικρό παιδάκι και πάντα όταν υπήρχε ένα ευχάριστο γεγονός, πάντα ευχαριστούσα εγώ τον Θεό. Πάντα έλεγα, Θεέ μου ευχαριστώ. Δηλαδή ο πρώτος που έλεγα ένα ευχαριστώ πάντα στη ζωή μου ήταν ο Θεός. Τώρα να πείτε από πού προέρχεται αυτό, δεν ξέρω από πού προέρχεται. Δεν ξέρω, γιατί και τώρα από μικρός πάντα λέω αχ Παναγία, αχ Παναγία. Δηλαδή μου βγαίνει πάντα αυτή η λέξη συνέχεια. Δηλαδή λέω την Παναγία συνέχεια. Δημήτρη, αδελφέ,
εσύ, πώς να σου πω, δεν είναι ότι δεν κρίνεις. Εσύ, αυτό που λες, αυτό το γνωρίζουμε όλοι, ότι ο κόσμος, ειδικά τώρα οι γενιές και οι γενιές τώρα που έρχονται, απομακρύνονται από το Θεό. Απομακρύνονται τον Θεό γιατί αυτό τους χαλάει. Να ξέρεις, αυτό τους χαλάει. Γιατί το μυαλό τους είναι εδώ πέρα. Θέλεις κάτι να μάθεις, πατάς στο Google. Τώρα μπαίνει και τεχνική νοημοσύνη, η οποία είναι ακόμα πιο δυνατή. Δηλαδή οι πιτσιρικάδες τώρα που θα γεννιούνται και θα μεγαλώνονται, εκεί να δεις τι θα γίνει. Που δεν θα υπάρξει συνεννόηση μαζί τους. Εμείς, ας πούμε, που έχουμε ζήσει και την άλλη ζωή, χωρίς ίντερνετ, χωρίς αυτά. Τώρα τα μικρά, τα μωρά που θα μεγαλώσουν με τη τεχνική νοημοσύνη, εκεί να δεις πώς θα είναι. Εμείς όμως πρέπει να κάνουμε προσπάθεια όσο μπορούμε να τους κρατήσουμε κοντά στην πίστη. Όπως υπάρχουν οικογένειες που το κάνουν. Και το κάνουν και μπράβο τους, και τα παιδιά ακολουθούν. Τα παιδιά ακολουθούν. Παρόλο που είναι και αυτοί σπουδάζουν, κάνουν, ξέρεις, είναι μέσα στην τεχνολογία, αλλά ξέρουν ότι υπάρχει και Θεός. Έτσι. Γι' αυτό. Αλλά πιο πολύ εξαρτάται και από τους ίδιους εμάς. Εμείς τι κάνουμε. Δηλαδή, πρέπει να βοηθάμε και εμείς την ψυχή μας. Γι' αυτό και πηγαίνουμε στο περιβόλι της Παναγιάς, για τη σωτηρία της ψυχής μας. Όχι για τη σωτηρία εκεί που υπάρχουν και τη διαμάχη εσωτερικά εκεί μεταξύ αυτά. Όχι, δεν πάμε για αυτούς. Εμείς άμα δεν έχουμε σώσει τη δική μας ψυχή, για ποια ψυχή άλλη θα μιλάμε. Γεια σου Νικόλα, υπέροχα τα βίντεο βρίσκουν μέσα από την ψυχή μου. Σπυρίδων, να λέω εδώ, να είσαι καλά αδελφέ Χριστός, Σπυρίδων, σε ευχαριστώ πολύ για τα καλά σου λόγια. Ο Σπυρίδων, αγαπητά μας αδέλφια, είναι από το Πύργο, από αυτές τις περιοχές εκεί πέρα, στην πανέμορφη Πελοπόννησο, και σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Αυτοί, να ξέρεις, μας μάχονται, λέει η Κατερίνα, λέει για αυτούς που είναι απέναντί μας, που δεν είναι με το Θεό, που είναι αυτό που λέει ο Δημήτρης, οι άθιοι. Αυτοί είναι αυτοί που μας μάχονται. Ο Πάτερ Αρτέμιος, απομακρύνονται από το Θεό γιατί η πνευματική ζωή θέλει αγώνα και θυσίες από τα διάφορα πάθη και διασκεδάσεις. Αυτή είναι η καθημερινότητα όμως του κόσμου. Η καθημερινότητα του κόσμου, η διασκέδαση και όλα αυτά τα πάθη. Όπως μπορεί να είναι φανατισμός, είτε είναι στο πολιτικό τομέα, είτε είναι στο ποδοσφαιρικό τομέα, είτε είναι στο αθλητικό, γενικώς στο αθλητικό τομέα, είτε είναι σε οτιδήποτε άλλο. Αυτά είναι το οποίο αποσυντονίζουν τα μυαλά των περισσότερων ανθρώπων και έχουν, ας πούμε, αντί το πραγματικό το Θεό, το τριαδικό Θεό που έχουμε, που είναι ζωντανός Θεός, έχουν δημιουργήσει άλλους θεούς εκεί πέρα, σαν ομάδες, σαν αυτά, και τα οποία είναι ψεύτικα όλα αυτά, που είναι του πονηρού αυτά, και έτσι παρασέρνονται. Ό,τι και να κάνεις,
προτεραιότητα πάντα έχει ο Θεός, ο Ιησούς Χριστός. Τριαδικός Θεός, η πίστη μας, η ορθοδοξία μας, πάντα έχει προτεραιότητα. Άμα το καταφέρνει ο καθένας μας να το έχει αυτό σαν προτεραιότητα, πιστέψτε με, δεν έχουμε να φοβηθούμε τίποτα. Τίποτα απολύτως. Τίποτα, ούτε να αγχωθούμε. Καλά, το φόβο της κι άλλως δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει σε μας. Άμα έχουμε το Θεό δίπλα μας, τι να φοβόμαστε. Τι να φοβόμαστε. Εδώ υπήρχαν τόσο και πολέμοι, υπήρχαν και τι μόνο δεν υπήρχαν, οι άνθρωποι επιζούσαν και πηγαίνανε. Γιατί το ποντιακό στοιχείο, τότε που κόβανε, κάνανε εκεί γενοκτονίες και όλα αυτά, γιατί δεν επέζησε, δεν σηκώθηκε πάλι στα πόδια τους και προχωράνε. Οι πόντιοι από το πόντο τότε πριν 100 χρόνια πώς ήτανε. Αυτό νομίζω ήταν ένα πάρα πολύ δύσκολο σημείο τότε. Επιπόλυμο δηλαδή, διωγμό, όλο αυτό δεν ήταν τόσο δύσκολο. Εμείς εδώ δεν έχουμε κινδύνους τέτοιου βαθμού, ας πούμε, όπως είναι και εμπόλυμες περιοχές, όπως είναι στην Γάζα εκεί, οι Παλαιστίνες, που πετάνε μπόμπες εκεί πέρα, δεν ξέρω, σκοτώνει κόσμο. Λοιπόν, εμείς ζούμε ειρηνικά. Τουλάχιστον ο ουρανός μας, και έχουμε το Θεό, έχουμε την ευλογία. Δηλαδή, ανά πάσα στιγμή πάμε και στην εκκλησία. Χτες πήγα στο Άγιο Ιερόφυο, στα Μέγαρα, σε ένα μοναστήρι γυναικείο, που επίσης υπάρχει εκεί η κάρα του Αγίου Ιερόφυου, του πρώτου αρχιμανδρίτη του Αθηνών, είναι εκεί η κάρα. Και ήμουνα εκεί, δηλαδή, πας και ερημείς, πας βρίσκεσαι ηρεμία. Οποιοσδήποτε από εμάς, εδώ στην Ελλάδα μιλάμε. Δεν λέω για τους ανθρώπους που είναι στη Γερμανία, που δυσκολεύονται, γιατί δεν είναι ορθόδοξη χώρα η Γερμανία, ή στην Αμερική, που είναι γεμάτο άφιος εκεί. Μιλάμε για την Ελλάδα, που κάθε γειτονιά έχει και εκκλησάκι, μοναστήρια, δηλαδή μπορούμε να πάμε να το κάνουμε. Και εκεί θα βρείτε και την ερημία ψυχής. Εννοείται ότι με την πρώτη ευκαιρία, και άμα αξιώσει η Παναγιά, και βλέπετε ότι μπορείτε να πάτε και στο περιβόλι της Παναγιάς, στο Επίγειο Παράδεισο του Αγίων Όρος, να πάτε για προσκύνημα εκεί, οπότε γιατί να μην πάτε. Γιατί να μην πάτε και σώσετε την ψυχή σας εκεί πέρα. Θα σας είναι πολύ ωφέλιμο αυτό. Είμαστε πρόβατα μέσα σε λύκο. Έτσι δεν είπε ο Κύριος. Και όμως έτσι είπε, και αυτά συμβαίνουν γιατί όλα αυτά τα βλέπουμε κιόλας. Δεν χρειάζεται δηλαδή να αναλύσουμε αυτά που τα ξέρουμε και τα βλέπουμε. Εμείς το μόνο που πρέπει να κάνουμε, να προστατεύσουμε τις ψυχές μας, και έτσι να κρατήσουμε και τα παιδιά μας κοντά στην Ορθοδοξία όσο μπορούμε, γιατί και τα παιδιά μεγαλώνουν με την νοοτροπία του συστήματος, δηλαδή βλέποντας και τα μικρά, ακόμα πιο μικρά, είναι τόσο εξελιγμένα, δηλαδή μέσα στο ίντερνετ τα ξέρουν τα πάντα, δηλαδή εξελίσσονται πάρα πολύ γρήγορα. Πάρα πολύ γρήγορα. Το οποίο το μυαλό μας τι είναι, ένα τέτοιο πράγμα, είναι ένα μικρό πράγμα. Δεν είναι του κιλού, ας πούμε. Ένα μικρό πράγμα. Πόσες πληροφορίες μπορεί να μπαίνει μέσα στο μυαλό. Έτσι είναι και τα μικρά παιδάκια που έχουν ένα αγνό μυαλό και έχουν όλα αυτά.
φορτώνονται μέσα στο μυαλό και μετά όταν θα πάνε σχολείο να μαθαίνουν κάποια πράγματα, τι να μαθαίνουν αφού ήδη είναι μπουκωμένο το μυαλό τους. Ο Αναστάσιος, πότε θα κάνεις κανένα ξεχωριστό προσκύνημα? Τι εννοείς, Αναστάση, ξεχωριστό προσκύνημα? Εγώ κοίτα να δεις, τώρα πήγα στα φρικτά καρούλια. 12 Ιουλίου θα πάω στην Πανήγερη, εκεί αλλά θα πάω πρώτα στην Έρημο, θα κάτσω εκεί καμιά εβδομάδα και μετά θα πάω για Πανήγερη, στη Μεγίστη Λαύρα. Από εκεί και πέρα δεν ξέρω, βλέποντας και κάνοντας. Κάποια στιγμή θέλω να πάω και στη Γεωργία, θα δούμε τώρα πρώτα ο Θεός, θα πάω εκεί για προσκύνημα, για μια εβδομάδα. Έχει πάρα πολλά μοναστήρια, έτσι, έχουν και Γεωργιανοί Αγίους εκεί, το οποίο δεν έχω πάει, μία φορά πήγα Γεωργία, ήταν το 1989 νομίζω, ήμουνα μια μέρα εκεί, μας πήγαν εκεί πέρα, σαν έτσι εκδρομή μας κάνανε, από το Καζαχστάν τότε, με το σχολείο πήγα, αλλά τι να καταλάβω, εκεί δεν έχω καταλάβει τίποτα. Πιτσιρικάς ήμουνα τότε. Το βίντεο, αυτά είναι διαμάντια. Τι κάνει ο Πάτερ Νικηφόρος? Ο Πάτερ Νικηφόρος είναι σταθερά, Δεν θα πω ότι αλλάζει κάτι, αλλά είναι σταθερά, δηλαδή έχει σταθεροποιηθεί η κατάσταση, αλλά δεν ξέρω τι να πω. Δεν ξέρω. Είναι καλά, δόξα Σύ ο Θεός. Δόξα Σύ. Προσευχόμαστε όσο μπορούμε, πίνουμε προσευχή. Αύριο θα είμαι στο Γκρίχεν, από Πύργο είσαι. Ναι, Σπυρίδων τον λένε, Σπυρίδωνας, Κατερίνα. Αύριο θα είμαι στο περιβόλι της Παναγίας, Νίκο, λέει ο Δημήτρης. Χαίρομαι πάρα πολύ, αδελφέ. Πού θα πας? Θα μοιράσεις και με εμάς, έτσι, τις εμπειρίες σου. Να μας πεις πού θα πας. Είναι ωραία, είναι πανέμορφα. Θα πας να γαληνέψεις. Και όσο μπορείς, άμα μπορείς, να πηγαίνεις πιο συχνά και να πηγαίνεις και τους ανθρώπους που είναι δίπλα σου, γύρω σου, έτσι να τους μπορείς να τους δείξεις το επίγειο παράδεισο που είναι το Άγιον Όρος. Μήπως γνωρίζεις γεραία που είναι από Αυστραλία? Θα είναι μεγάλος ηλικία τώρα. Πώς λέγεται, δεν θυμάμαι. Τον είχα συναντήσει την Παναγιά την Μαλιβή. Έλεγε θαυμαστά πράγματα. Ευχαριστώ, Νίκο. Φυσικά θα μοιραστώ τις εμπειρίες μου. Να είσαι καλά, αδελφέ, να είσαι καλά. Και χαίρομαι πάρα πολύ όταν ακούω από τους αδελφούς ότι πηγαίνουν στο περιβόλι. Είναι μια ιδιαίτερη χαρά, γιατί είναι ένα τόπο το οποίο δεν το κρύβω και το λέω πάντα, το αγαπάω πάρα πολύ. Έχω αδυναμία, μεγάλη αδυναμία σε αυτό το τόπο. Δεν ξέρω τι να πω, αλλά έχω βρει, ας πούμε, ένα φάρμακο, μπορώ να πω, για την ψυχή, ένα τόπο το οποίο γιατρεύει την ψυχή. Όπως θέλετε, έτσι σας το λέω, ότι
Σωτηρία της ψυχής, με λίγα λόγια. Νικόλα, πήγες Άγιο Εφραίμ, τυχερέ. Πήγα, ναι, ξέρεις πόσο κόσμο είχε. Πολύ κόσμο. Πάρα πολύ κόσμο. Δηλαδή από το κάτω τέτοιο μέχρι το προσκύνημα ήταν τόσο πολύ κόσμο. Λοιπόν, να κάνω λίγο διάλειμμα. Εγώ πάω να πιω λίγο νεράκι και επανέλθω. Εγώ θα μπορούσα να ανοίξω τώρα αυτό που είναι 1 ώρα 50 λεπτά, αλλά σήμερα το φορτώθηκε δηλαδή, γιατί είναι μεγάλο. Τα μεγάλα θέλουν κάπως πολλές ώρες να φτιαχτούν. Το θέμα είναι ότι πρέπει να κάνω μια επεξεργασία, να κάνω θολό το πρόσωπο ενός ασκητή που είναι εκεί πέρα, που δεν έχω ευλογία να τον ανακαλύψω το πρόσωπό του. Οπότε μόλις θα το κάνω θολό, θα το ανοίξω. Δηλαδή αυτό θα μου πάρει κάνα 2-3 μέρες, 2 μέρες. Λοιπόν, και θα το ανοίξω. Ούτως κι άλλως τα έχετε δει, απλά τα έχετε δει μία έτσι, δεν ξέρω γιατί, ένα δείχνει, μία το άλλο δείχνει, μία το άλλο. Εδώ το έχω κάνει όλα μαζί και δόξα σε Χριστέ ο Θεός. Δόξα σε Χριστέ ο Θεός. Λοιπόν, εδώ Νικόλα, πήγες Άγιο Εφραίμ τυχερέ. Ναι, ναι αδελφέ Σπυρίδων. Ναι, ναι. Λοιπόν, για να δω εδώ. Φορτώθηκε και το άλλο. Όχι, τι λέω εγώ. Όχι. Όχι 1 ώρα και 5, 2 ώρες και 35 λεπτά είναι. Δύο ώρες και 35 λεπτά είναι τα φρικτά καρούλα. Αυτό είναι να φανταστείτε μόνο που έχω τραβήξει σε βίντεο. Αλλά ήμασταν εκεί πάνω από 8 ώρες. Αφού φύγαμε νύχτα από εκεί. Αχ, αγαπητά μου αδέλφια, τι να πω. Να κάνουμε προσευχές.
να λέμε τα παιδιά μας κάποια πράγματα, τις εμπειρίες μας, να τους προστατεύουμε. Μην τους παίρνει και το κύμα, ξέρετε, όπως παίρνει το κύμα όλους και πάνε. Έχω ρωτήσει πολλές φορές τους πατέρες τι θα κάνουμε, τι θα γίνει. Η απάντηση από τους πολλούς ήταν μη βιάζεστε. Απλά μη βιάζεστε. Μην τρέχετε δηλαδή με παραμικρό ότι γίνει κάτι, από τους πρώτους να τρέχετε να κάνετε. Όχι. Περιμένετε. Όταν θα έρθει η ώρα, βλέποντας και κάνοντας. Αυτό είπαν οι Αγιορείτες πατέρες και νομίζω αυτό είναι σοφό. Αυτό είναι σοφό. Όταν θα έρθει η ώρα, εκείνη τη στιγμή και θα σκεφτόμαστε τι θα κάνουμε. Γιατί τώρα τι να σκεφτείς, να κάνεις τι. Κωνσταντίνα, μέρη χάθες. Πού είσαι εσύ Κωνσταντίνα, καλησπέρα. Χαίρετε. Για μου ξεκίνησε το σεζόν και ήσουν στη δουλειά τώρα. Μάλλον τώρα Κυριακή, αλλά τα ξενοδοχεία δεν έχουν Κυριακή και τέτοια, εκεί κάθε μέρα έχουν δουλειά. Αλλά και πάλι μπράβο σου, βρήκες χρόνο και μπήκες μέσα. Μπράβο. Η σπηλιά με τους σταλοχτίτες ήταν κάποιο Αγίο. Πήγα στο μοναστήρι εχθές. Μπράβο Κωνσταντίνα, μπράβο. Ευλογία μεγάλη. Αδελφές Σπυρίδων, όχι, δεν θα έλεγα ότι είναι εκεί, πώς να σου πω τώρα να καταλάβεις. Εκεί έχει φτιάξει ένα σαν σπιτάκι, ένα χώρο δηλαδή για να ξεκουράζει, να προσεύχεται ο Πάτερ Παύλος, ένας ασκητής Ρώσος. Αυτός κοιμήθηκε, δεν τελείωσε όλο αυτό το έργο, αλλά είδες εκεί πώς μπήκαμε στη σπηλιά, μη σου πω, δυσκολεύτηκα, ίσα-ίσα εκεί πέρασα εκεί πέρα, αλλά μετά δεν μπόρεσα να ανέβω πάνω, γιατί εκεί έπρεπε να είχα κάνει τον ορειβάτη, ας πούμε. Λοιπόν, είναι του πατέρα Παύλου, αυτός έφτιαξε αυτές οι εργασίες που ήταν, αλλά έφυγε από τη ζωή του και έτσι έμεινε αυτό έτσι. Αυτές οι σπηλιές είναι σπηλιές, είναι των καρολιών, δηλαδή υπάρχουν, αλλά μην νομίζεις ότι όλοι μπαίνουν εκεί πέρα. Εγώ μπήκα επειδή πώς να σου πω, αυτά μου αρέσουν πάρα πολύ, τα αγαπάω αυτά. Γι' αυτό δεν είχα δεύτερη σκέψη πώς και άμα, όπως είναι απλά, δηλαδή σκέφτομαι πολύ απλά, πηγαίνοντας και βλέποντας. Είδατε, έχω φτάσει σε ένα σημείο και λέω, μέχρι εδώ είμαι, δεν μπορώ να πάω παραπέρα. Τελείωσε. Και μέχρι εκεί είμαι καλά. Δεν αναζητάω κάτι παραπάνω, δηλαδή κάνω μόνο μέχρι εκεί που με παίρνει. Δεν κάνω υπερβάσεις. Γι' αυτό έχει και άλλες σπηλιές, δεν προλάβαμε εδώ λόγω σκοτάδι. Λοιπόν, αυτό θα το κάποια άλλη στιγμή θα πάμε, αλλά εντάξει, δεν είναι να πηγαίνουμε συνέχεια δηλαδή. Τώρα δεν ξέρω πότε θα είναι το χρόνο, θα γίνει, πότε θα είναι, η Παναγία τα ξέρει. Όταν μας αξιώσει η Παναγία. Αυτές οι σταλοχτίτες, δεν ξέρω γιατί, αλλά είναι σαν σκόνη γίνανε. Εγώ πήγα, έβαλα στη τσέπη, αλλά γίνανε σκόνη αυτά. Θα κοιτάξω εκεί στη τσάντα, γιατί εγώ όπως την έβαλα την τσάντα, την άφησα, τα ρούχα αυτά που είχα, όλα τα τάπλησα πάνω εκεί στο ησυχαστήριο. Έβαλα σκόνη εκεί, ήταν μια μέρα μέσα στο νερό. Και μετά τάπλησα, τα έκανα
Γι' αυτό και δεν παίρνουμε πολλά ρούχα μαζί μας. Παίρνουμε δύο παντελόνια και αυτά. Το ένα φοράμε και το άλλο, ας πούμε, το λέρωσες, το πλύνεις αυτό, φοράς το άλλο. Μετά το λέρωσες το άλλο, πλύνεις το άλλο, φοράς αυτό. Και έτσι συνέχεια το αλλάζεις. Δεν χρειάζεται να κουβαλάς δύο τσάντες ρούχα εκεί πέρα για να... Αυτό. Το λέω δηλαδή για τους αδελφούς που πηγαίνουν στο Άγιον Όρος και έχουν δύο τσάντες μαζί τους και δεν ξέρουν πώς να τα κουβαλάνε και πού να τα κουβαλάνε. Δεν χρειάζεται πολλά ρούχα. Θέλει λίγα και τις φανέλες όλα αυτά, άμα τα υδρώσεις και αυτά, πλύνεις εκεί πέρα, το κρεμάς, σε μία ώρα είναι ξερό, ειδικά το καλοκαίρι. Αυτά. Λοιπόν, εγώ τώρα μόλις θα κλείσω το live, θα ασχοληθώ με το βιντεάκι, άμα φέρει και εγώ μπορώ σήμερα. Έτοιμο έχω, τα δύο έχω έτοιμα, ναι. Όχι όμως με τα φρικτά καρούλια, αυτό φέρει λίγο επεξεργασία εκεί πέρα. Σε ένα-δύο σημεία πρέπει να το κάνω. Βάλε Νικόλα λίγο σαν... Στις σπηλιές δεν ξέρω άμα ζούσανε, αλλά εκεί που ανεβήκαμε πάνω, που έχει σκάλα και ανεβήκαμε σε μια τρύπα, εκεί που κατέβηκε και ο Πάτερ Βασίλειος κάτω με... Εκεί ναι, εκεί μπορεί να ζήσει, γιατί έχει και αέρα εκεί πέρα. Είναι ένα σημείο πολύ καλό για να ζήσεις. Τώρα, κατά βάθος μέσα εκεί δεν νομίζω. Κατά βάθος εκεί πέρα, πώς θα ζήσει εκεί πέρα. Εκεί θέλει μόνιμα φως, γιατί είναι σκοτάδι. Σε αυτό. Τι. Θέλει μόνιμα φως, γιατί εκεί μπορείς και να κοιτάξεις να δείτε, όπως είναι, να σας πω αλλιώς, όπως είναι σπηλιά, έτσι, τούνελ. Πας τούνελ εδώ και κάποια στιγμή γίνεται μετά, από εδώ πάει, από εκεί πάει, από εκεί. Δηλαδή εκεί μπορείς να χαθείς, άμα δεν ξέρεις. Γι' αυτό λέω, δεν είναι έτσι απλά. Εγώ ας πούμε που κάποια στιγμή με λέει ο Πάτερ Βασίλης, πού πάτε. Και εγώ νόμιζα πάμε προς τα εκεί. Αυτός λέει, όχι, λέει, έχουμε και από εδώ, λέει. Και εγώ πού να βλέπω εκεί πέρα, που έχει μια τρύπα από κάτω πρέπει να περάσει. Και έτσι μπήκαμε εμείς από εκεί και μόλις, δηλαδή στην αρχή είναι μικρό και μετά βγαίνεις ένα πράγμα έτσι, βλέπεις, πω Παναγιά μου, κοίτα εδώ. Εκεί εγώ σαν να έχω μπει σε ένα βυθό του ωκεανού εκεί, είδα αυτά τα μπιμπίκια πάνω σε πέτρες, σε σκαλοπτήτες και αυτά. Ήταν ωραία. Αλλά δεν φαίνεται όμως όταν για να μπεις εκεί πέρα. Εκεί πρέπει να το ξέρεις. Τώρα να πω η Κατερίνα ότι ζουν εκεί πέρα, λίγο δύσκολα είναι να ζεις εκεί πέρα. Δεν νομίζω να ζουν εκεί. Γιατί, να σου πω κάτι, γιατί το σκέφτηκα αυτό. Γιατί δεν έχει καταρχήν εικόνες. Πώς είναι σαν τέμπλη, υπάρχει τέμπλο, έτσι, για να προσεύχονται και αυτά. Είναι απλά έτσι, έχει φυσικό τέτοιο, η ομορφιά δικιά της. Αλλά πριν μπει στη σπηλιά όμως υπάρχει τέμπλο, αν το έχετε παρατηρήσει. Έχει τέμπλο που προσεύχονται, κάνουν εκεί τις λειτουργίες και αυτά. Αυτό υπάρχει, ναι. Τώρα για να θέλει να κοιμηθεί, εντάξει, σανίδα βάζει και κοιμάται. Αυτός ο Πάτερ Παύλος, ο μακαριστός, δεν έχει φτιάξει σαν δωμάτιο. Εκεί μπορεί να κοιμόταν, να ξεκουραζόταν, ας πούμε. Αν κάθε Ορθόδοξος προσευχόταν πρωί βράδυ, τηρούσε τις νηστείες, πήγαινε στην εκκλησία κάθε Κυριακή και αν μπορούσε κάθε Σάββατο και εξομολογόταν τακτικά
ο κόσμος θα γινόταν πάρα πολύ καλύτερα. Αυτό, Δημήτριε, έχεις δίκιο σε αυτό. Όμως, εμείς σαν Ορθόδοξοι το γνωρίζουμε αυτό και κοίτα να δεις, η πίστη στο Τριαδικό Θεό είναι τόσο ζωντανή, τόσο αληθινή, που κάποιοι δεν το θέλουν αυτό. Γι' αυτό και πολεμούν την Ορθοδοξία και γίνεται όλο αυτό όπως βλέπεις και γίνεται. Εμείς στην Ελλάδα ζούμε μέσα στην ευλογία. Μιλάμε για την Ορθοδοξία, γιατί είμαστε Ορθόδοξη χώρα. Άμα θα κοιτάξεις άλλες χώρες που είναι μη Ορθόδοξες, εκεί, αδελφέ, θα σου πω ότι είναι άθιοι. Είναι καθαρά άθιοι, δηλαδή δεν πιστεύουν τίποτα αυτοί. Δεν πιστεύουν καθόλου το Θεό, δεν γνωρίζουν καθόλου για το Θεό, καθόλου δεν ξέρουν τίποτα. Ναι, αυτό σου λέω. Μεγαλείο η εξομολόγηση, αλλά καλύτερα γίνονται τέτοια αγάπη. Ο Νικόλας, χαμός γινόταν στο Άγιο Εφραίμ, σήμερα ευτυχώς καθίσαμε μέσα στο σκήνομα. Ήσουνα και σε Νικόλα εκεί? Σήμερα ήμουνα εκεί πέρα εγώ. Εγώ ήρθα, τι ώρα ήμασταν εκεί, 12? Μία η ώρα. Μία η ώρα ήμουνα εκεί, Νικόλα. Και μιλάμε για, περίμενα απ' έξω εκεί πέρα μέχρι να φτάσει η σειρά. Δεν ξέρω άμα με είδες εκεί, τι ώρα πήγες εσύ? Τόσο κόσμο δεν έχω ξαναδεί εγώ. Πρώτη φορά βλέπω τόσο κόσμο. Εντάξει, δεν πήγαινα όταν στη Πανήγυρη, ναι, δεν το συζητάμε. Σε γιορτή του, στη μνήμη του. Αλλά να πηγαίνεις σε τέτοιες μέρες. Η μεγαλύτερη χαρά ήταν για την μοναχή Αλεξάνδρα από την Σπάσου Βλαχέρνας, στο μοναστήρι που είναι η επαρχία Μόσχας. Έχω βάλει εγώ στο WhatsApp εκεί για να το δει κιόλας. Χαρά! Ήταν πολύ χάρη. Είναι το μόνο μοναστήρι εκεί στη Μόσχα που μνημονεύει το Άγιο Εφραίμ της Νέας Μάκρης, το νεομάρτυρα, δηλαδή το Αγίου Εφραίμ. Και το μοναστήρι εδώ από Ελλάδα τους δώσανε και ένα παπούτσι και σαν λείψαν, ας πούμε. Ναι, ήμουν εκεί τις 12.30, σας είδα, αλλά είχα τόσο κόσμο που καθίσαμε αρκετή ώρα μέσα μέχρι να χαλαρώσει η κατάσταση. Μα έκανε εντύπωση οι παλιές εικόνες του προφήτη Ηλία. Καλησπέρα Γιώργη, καλησπέρα Ιαν και Βλουλιάν, καλησπέρα. Είναι ο Γιώργος από το Χαϊδάρι, είναι ο Γιώργος ο Αναπλιώτης. Νικόλα, γιατί είχε τόσο πολύ κόσμο σήμερα? Γιατί ρώτησα εκεί πέρα, είχε γιορτή? Αλλά δεν ξέρω, μου φάνηκε πολύ έτσι περίεργα. Μήπως ήρθαν νωρίς, εμείς νομίζω νωρίς ήρθαμε γι' αυτό. Συνήθως πιο αργά ερχόμασταν εμείς. Όχι, ερχόμασταν και πρωί. Ναι.
Εγώ, Νικόλα, εκεί πέρα στην πόρτα όταν μπήκα, συνάντησα ένα Ορθόδοξο εκεί από Ινδία και έβαλα και μια φωτογραφία με τον Ινδό. Αυτή δεν είναι από Ινδία, είναι από Αμερική, αλλά καταγωγή τους είναι από Ινδία. Τι να κάνω. Δόξα Σοι ο Θεός. Δόξα Σοι ο Θεός. Χάρηκα πάρα πολύ. Το δέντρο πάντα είναι κλειστό όσο έρχομαι. Ποτέ δεν τον έχω δει ανοιχτό. Ποτέ. Και εγώ τράβαγα βίντεο, το έβαλα δηλαδή στην Τζαμαρία έτσι κοντά και έτσι έστω και έβλεπε και η Αλεξάνδρα, η μοναχή αυτή που μνημονεύουν εκεί στη Μόσχα, της έδειξα και της πήρα και ένα βιβλίο του Αγίου Εφραίμ εκεί στην έκθεση που βγήκε τώρα, καινούριο είναι αυτό, το Μάιο. Τώρα πρέπει να κοιτάξω πώς θα το στείλω, γιατί με τη Ρωσία δεν έχουμε και σαν εμπάργο, πώς θα σου πω, δεν είναι εύκολο να στέλνεις πράγματα, οπότε πρέπει να βρω κάποιον που πηγαίνει εκεί στη Ρωσία για να το παραδώσω για να φτάσει στο προορισμό εκεί, γιατί είναι δική μας, είναι Ορθόδοξοι Χριστιανοί, είναι μας. Ο Στράτος Θωμάς, καλησπέρα, Στράτος Προκόπη Ευβίας. Γεια σου Στράτο. Υγεία και ευλογία, αδελφέ. Υγεία και ευλογία. Αχ, Παναγία. Χαίρετε, χαίρετε. Είχαμε και τη γιορτή του Άγιου Ιωάννη, του Άγιου του Ιωάννη, του προστάτη, εκεί της Προκόπης. Μεγάλος Άγιος, μεγάλος. Είναι ένα από τα αγαπημένα μου προσκυνήματα εκεί πέρα. Γενικώς η Βόρεια Εύβοια είναι για κοντινό προσκύνημα, δηλαδή για να πάω μια απόδραση κάνω εκεί πέρα στη Βόρεια Εύβοια, στο Προκόπη, εκεί έχει και ξενώνα δίπλα. Είναι πολύ ωραίο, πολύ ωραίο. Θα κοιτάξω με κάποιο Σαββατοκύριακο, θα ανέβω πάνω για να διαμένουμε εκεί. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Ωχ, Παναγία. Λοιπόν, τι να κάνω τώρα. Η ώρα πήγε, πώς πήγε. 9:30. Εγώ θα φτιάξω τώρα ένα βιντεάκι. Ας το φτιάξω εγώ το βιντεάκι τότε. Θα αφήσω εγώ μάλλον τώρα που θα τελειώσουμε το live. Κάτσε αφήσει να δω τώρα ποιο έχω εδώ έτοιμο. Λοιπόν, ακούστε τι θα κάνουμε. Τώρα θα κλείσω εγώ το live και θα ανοίξω για πριμέρα το δεύτερο μέρος. Δηλαδή,
Παρασκευή ήταν το πρώτο που ήταν και τώρα θα ανοίξω το δεύτερο που είναι 1,5 ώρα. Άμα έχετε όρεξη, διάθεση, να το δείτε και αυτό το δεύτερο μέρος και εγώ θα ετοιμάσω τα καρούλια, τα φρικτά καρούλια. Είναι πάρα πολύ ωραίο, είναι 2,5 ώρες είναι το βίντεο, αλλά εκεί θα σας ταξιδεύει. Θα είναι μόνο δηλαδή σπηλιές, κρεμούς και όλα αυτά. Δεν θα έχει κάτι άλλο. Λοιπόν, μόλις θα το ετοιμάσω θα το νομίζω την Τρίτη θα το ανοίξω. Λοιπόν, να το δείτε και εσείς αυτό ή την Τρίτη ή την Παρασκευή. Θα κοιτάξω εγώ πότε. Λοιπόν, ο Άγιος Ιωάννης ο Ρώσος, μεγάλος Άγιος, λέει ο Σπυρίδων, αδόλουτος μέχρι τέλους, σ' αγαπάμε Νικόλα, καλή ξεκούραση και ευχές για ένα υπέροχο βράδυ. Να είσαι καλά, αδερφέ. Να είσαι καλά. Υγεία και ευλογία. Κωνσταντίνα, στείλε Νικόλα και τα φρικτά καρούλια όταν είναι. Τα φρικτά καρούλια θέλω λίγο επεξεργασία γιατί πρέπει να κάνω θολό ένα πρόσωπο το οποίο δεν έχω ευλογία να τον... Καλό βράδυ σε όλους, λέει ο Γιώργος ο Κολοβός. Λοιπόν, υγεία και ευλογία να είσαστε, να έχετε όλοι. Λοιπόν, σας ανοίγω τώρα το δεύτερο μέρος, αν έχετε όρεξη, εντάξει είναι νωρίς ακόμα, στις 11 η ώρα θα τελειώσει δηλαδή κάπου εκεί. Εντάξει, οπότε καλή ακρόαση να έχετε, καλή συνέχεια και πάντα με αγάπη στο Θεό, αγάπη στο τριαδικό Θεό μας, αγάπη στους Αγίους μας και στην Παναγία. Και όλα τα υπόλοιπα έρχονται. Έρχονται όλα τα υπόλοιπα. Λοιπόν, χαρά στο κουράγιο σου, Νικόλα, λέω. Ευχαριστώ πολύ. Καλό και ευλογημένο βράδυ σε όλους, Γιώργη. Καλό ξημέρωμα. Καλό ξημέρωμα, αγαπητά μου αδέλφια. Υγεία και ευλογία. Υγεία και ευλογία. Λοιπόν, κλείνω και βάζω την πριμέρα. Την πριμέρα, κάτσε να το βάλω εγώ από εδώ. Λοιπόν, μισό λεπτό. Μπαίνουμε εδώ. Είναι το δεύτερο μέρος. Προβολή. Πριμέρα. Επεξεργασία. Εδώ. Πριμέρα. Αποθήκευση. Λοιπόν, τώρα το έχω ανοίξει. Το έχω ανοίξει, οπότε μόλις κλείνω αυτό, θα έχουμε την πριμέρα. Υγεία και ευλογία, μακροζωία, καλών καρδίαν και αμομψηλά ρεσιάν σε όλον τον κόσμο. Μην φύγετε, λίγο υπομονή και θα δείτε το δεύτερο μέρος του προσκυνήματος που ήταν πριν μερικές ημέρες. Τα λέμε αγαπητά μου αδέρφια, πρώτα ο Θεός, την άλλη Κυριακή, πάλι απογευματάκι, έτσι θα είμαστε πάλι μαζί. Τα λέμε. Ο Θεός μαζί μας και η Παναγία. Δευχών των Αγίων Πατέρων ημών,